Καλό απόγευμα σε όλους και σήμερα μαζί κυρίες και κύριοι για να βάλουμε ένα σύν στην ενημέρωσή σας. Μαύρη σημερινή ημέρα, μαύρη επέτειος από το τραγικό δυστύχημα των Τεμπών. Πάω στο Βαγγέλη το Χριστόδουλο και στον Κώστα το Μαυρίδη να μας δώσουν τα ρεπορτάζ. Είχαμε συλλαλητήρια σε όλη την Ελλάδα. Καλησπέρα και στο Βαγγέλη, καλησπέρα και στον Κώστα. Καλησπέρα. Και με πολύ μεγάλη συμμετοχή. Δεν ήταν οι τυπικές κινητοποιήσεις που βλέπουμε σε απεργίες και πάντα είναι συζητήσιμο το μέγεθος της συμμετοχής, της κινητοποίησης, αυτές που έγιναν σε όλη την χώρα. Είχαμε συμμετοχή δεκάδων χιλιάδων πολιτών στην Αθήνα. Ο Κώστας τροποποιεί την περιοχή μας στην Αθήνα. Περισσότεροι από 20.000 πολίτες συμμετείχαν στη μεγάλη κινητοποίηση που έγινε. Μάλιστα, προχώρησαν και σε συμβολικές κινητοποιήσεις. Έβαψαν με κόκκινα γράμματα τα ονόματα των θυμάτων της τραγωδίας των 57 νεκρών έξω από το μνημείο του Άμστου Στρατιώτη. Αντίστοιχη κινητοποίηση σε όλη την χώρα από εργατικά σωματεία, φοιτητικούς συλλόγους και κυρίως από απλούς πολίτες. Με πολύ μεγάλη συμμετοχή απλών πολιτών οι κινητοποίησεις αυτές. Να έρθουμε στη Δυτική Μακεδονία. Κώστα, βλέπουμε ήδη πλάνα. Και εδώ πραγματικά είχαμε αξιοζήλευτη συμμετοχή. Μαθητές, εργαζόμενοι, συνταξιούχοι, άνεργοι βρέθηκαν στις πλατείες των πόλεων της Δυτικής Μακεδονίας σε αυτήν την μαύρη επέτειο του ενός χρόνου από το σιδηροδρομικό δυστύχημα των Τεμπών που είχε το αποτέλεσμα το τραγικό να χαθούν 57 συνάνθρωποι μας. Θα έλεγα ότι ήταν κάτι σαν μέρα πένθους για όλους. Το πρωί στις 10 χτύπησαν οι καμπάνες. Είναι μέρα πένθους. Ναι, είναι μέρα πένθους. Ολοκληρωτική, σαν εθνικό πένθος, νομίζω ότι επισήμα δεν έχει χαρακτηριστεί, αλλά σε κάθε περίπτωση ο λαός το τίμησε έτσι. Οι καμπάνες 10 η ώρα το πρωί χτύπησαν 57 φορές, στέλνοντας το μήνυμα για τις ψυχές αυτών των ανθρώπων. Το ΠΑΜΕ αλλά και οι ΑΔΕΔΗ πραγματοποίησαν συγκέντρωση στις πλατείες των πόλεων και υπήρξε και μεγάλη συμμετοχή νέων ανθρώπων και φοιτητών αλλά και μαθητών της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης. Να δούμε λιγάκι το ρεπορτάζ. Σήμερα 37 εργατικά κέντρα, 22 ομοσπονδίες, εκατοντάδες εργατικά σωματεία απεργούν με αίτημα να πληρώσουν υπεύθυνοι για αυτό το προδιαγραμμένο έγκλημα που έγινε στα Τέμπη. Γιατί κρατάμε τις υποσχέσεις μας και η υπόσχεσή μας πέρσι ήταν ότι αυτό το έγκλημα δεν θα αφήσουμε να ξεχαστεί. Ταυτόχρονα βγαίνουμε στον δρόμο γιατί ο μισθός δεν φτάνει για πάνω από 15 μέρες. Απαιτούμε αυξήσεις σε μισθούς, σε συντάξεις. Ζητάμε να πάρθουν τώρα μέτρα για την ακρίβεια, για να μπορέσει να επιβιώσει ο λαός μας. Ταυτόχρονα βγαίνουμε στο δρόμο ενάντια στην παραπέρα ιδιωτικοποίηση της υγείας, την ιδιωτικοποίηση των πανεπιστήμιων που θα μετατρέψει σε ένα ακριβοπληρωμένο εμπόρευμα την υγεία και την παιδεία για τα παιδιά μας. Παλεύουμε για τη στήριξη του δημόσιου συστήματος υγείας, του δημόσιου συστήματος παιδείας, ώστε να έχουν πρόσβαση στα παιδιά η νεολαία σε μόρφωση ποιοτική. Αυτή την υπόσχεση δίνουμε, τα σωματεία, οι φορείς, συνεχίζουμε τη μάχη για ανθρώπινη, για ζωή με αξιοπρέπεια. Είμαστε σήμερα εδώ, φοιτητικοί σύλλογοι, εργατικά σωματεία, μαθητικά συμβούλια και δηλώνουμε ότι αυτό το έγκλημα που συνέβη πέρσι, λοιπόν, δεν θα συγκαλυφθεί. Γίνεται αυτή τη στιγμή μια ξεκάθαρη προσπάθεια συγκάλυψης. Γίνεται προσπάθεια να μην αποδοθούν εν τέλει όλες οι πολιτικές ποινικές ευθύνες που οδήγησαν σε αυτό το στιγμό έγκλημα. Λοιπόν, και βλέπουμε καθημερινά τη ζωή μας να στοιχίζεται με βάση να μπαίνει στο ζύγι μάλλον του κόστους και του κέρδους. Αυτό βλέπουμε. Καθημερινά η πολλή γίνεται η ζωή μας χειρότερη και το βλέπουμε αυτό και με αφορμή και το νομοσχέδιο που φέρνει ουσιαστικά η κυβέρνηση τώρα με την ιδιωτικοποίηση των πανεπιστημίων. Το βλέπουμε στα απογευματινά ιατρία που πλέον μπήκε τιμή. Λοιπόν, και ερχόμαστε εδώ να δηλώσουμε ότι θα συνεχίσουμε τον αγώνα μας στο επόμενο διάστημα και θα δώσουμε όλες μας τις δυνάμεις ώστε αυτό το έγκλημα να μην συγκαλυφθεί και να σταματήσει εδώ και τώρα η όποια προσπάθεια γίνεται ουσιαστικά για να πραγματοποιηθεί η ζωή μας. Θέλουμε ποιητικές, θέλουμε ποιητικές, θέλουμε ποιητικές, θέλουμε ποιητικές,
χρόνο είμαστε πάλι εδώ. Ήμασταν και πέρυσι εδώ, με λιγότερο κόσμο, αλλά δεν πειράζει. Φέτος είμαστε πάλι εδώ να βροταφωνάξουμε όλοι και μαζί ότι δεν ξεχνάμε. Θα συνεχίσουμε τον αγώνα μέχρι να λογοδοτήσουν όσοι είναι υπεύθυνοι και προσπαθούν να συγκαλύψουν με τις ενέργειές τους το έγκλημα των τεμπών. Ο δεύτερος λόγος που βρισκόμαστε εδώ είναι όλοι οι εκπαιδευτικοί, οι δημόσιοι υπάλληλοι, οι πάροχοι υγείας, αλλά και οι εργάτες του δημοσίου, του ιδιωτικού τομέα. Βλέπουμε το 2023 ότι είχαμε περισσότερους από 163 θανάτους. Αν στα ΤΕΜΠ είχαμε 57 νεκρούς, βλέπουμε στους εργασιακούς χώρους περισσότερους από 160 νεκρούς. Η διαμαρτυρία μας είναι σήμερα και για αυτούς τους νεκρούς. Ζητάμε και οι δημόσιοι υπάλληλοι, αλλά και οι ιδιωτικοί, συνθήκες εργασίας, οι οποίες ο μισθός να είναι αξιοπρεπής. Οι αναπληρωτές εκπαιδευτικοί, τα παιδιά που είναι σήμερα εδώ σε 7-8 χρόνια που θα τελειώσουν τις καθηγητικές σχολές, διορίζονται σαν νοσηλευτές ή δάσκαλοι καθηγητές με 750 ευρώ. Τα ενίκια στα νησιά είναι γύρω στα 400 ευρώ. Οι αμοιβές που δίνει το κράτος στο νεοδιόριστο είναι 800 ευρώ. Ζητάμε συλλογικές συμβάσεις εργασίας για αυτά τα παιδιά, για αυτούς τους συναδέλφους, τους νέους, οι οποίοι να μπορούν να διαβιώνουν με τον μισθό τους στις περιοχές που θα διοριστούν. Σήμερα, 28 Φεβρουαρίου, η ΕΛΜΕ Ορδέας, ο ΣΕΠΕ Ορδέας και Εργασιακά Σωματεία της Πτολεμαΐδας ενώνουμε τη φωνή μας ενάντια στα λάθη και στην αδιαφορία της κυβέρνησης. Είμαστε εδώ να διαμαρτυρηθούμε για τα ΤΕΜΠΗ που ένα χρόνο μετά δεν έχουμε πουθενά δει να αποδίδονται ευθύνες στους πραγματικούς υπεύθυνους. Στην Ελλάδα της αξιολόγησης, σε μια ευρωπαϊκή χώρα που θέλει να είναι πρότυπο για την Ευρωπαϊκή Ένωση, για τους θεσμούς της δικαιοσύνης και του δικαίου, βλέπουμε εδώ και ένα χρόνο ότι δεν υπάρχει κάτι το οποίο να μας δείχνει την απόφαση της χώρας για απόδοση ευθυνών σε λάθη στην κακοδιοχείριση του ΟΣΕ. Είναι ο πρώτος λόγος που απεργούμε. Από εκεί και πέρα βλέπουμε και εμείς οι εργαζόμενοι στο δημόσιο, αλλά και αυτοί του ιδιωτικού τομέα που απεργούν μαζί μας, στους οποίους συμπαραστεκόμαστε, ότι υπάρχει ένας εργασιακός μεσαίωνας. Το 2023 είχαμε πάνω από 160 νεκρούς στους χώρους εργασίας, νομίζω είναι 186, και γι' αυτό και για αυτό το θέμα σήμερα πάλι φωνάζουμε τους ιδιωτικούς υπαλλήλους. Επίσης, εμείς όλοι οι δημόσιοι υπάλληλοι φωνάζουμε για δωρεάν υγεία, δωρεάν παιδεία, ενέργεια φθηνή για το λαό και ερχόμαστε και σήμερα ξανά να φωνάξουμε για τα μισθολογικά μας. Έχουμε πάνω από 14 χρόνια όπου οι μισθοί μας είναι καθυλωμένοι. Οι αυξήσεις που έδωσε φέτος το Υπουργείο είναι προπέτασμα καπνού, καθώς έχουμε μεγάλες αυξήσεις σε όλα τα προϊόντα, στην ενέργεια και όποιες αυξήσεις μας έδωσε είναι ελάχιστες μπροστά στα κόστη που έχουμε να υπομισθούμε. Ζητάμε αυξήσεις στους μισθούς μας, επαναφορά των δώρων που μας έχει καταργήσει. Το 2% που μας αφαιρεί για την καταπολέμηση της ανεργίας θεωρούμε ότι δεν πρέπει να το υπομιζόμαστε εμείς, θέλουμε να μας το επιστρέψει πίσω. Και κάποια άλλα μικρότερα αιτήματα, όπως στις εκπαιδευτικές εκδρομές, η διασφάλιση των εκπαιδευτικών, οι μεταφορές των συναδέλφων από σημείο σε σημείο να μπορούν να δικαιολογούνται ότι είναι για τις ανάγκες της υπηρεσίας, καθώς είχαμε θανατηφόρα ατυχήματα συναδέλφων από το χώρο εργασίας τους στο σπίτι, τα οποία δεν έχουν αποζημιωθεί οι οικογένειές τους. Απεργία 24 ώρες της ΑΔΔΗ, συμπληρώνοντας ένα χρόνο από το δυστύχημα, τι να πούμε, από αυτή τη τραγωδία στα ΤΕΜΠΗ που χάθηκαν 57 ζωές και ιδιαίτερα νέων ανθρώπων, αλλά οποιοδήποτε και να ήταν μέσα, η ανθρώπινη ζωή έχει μεγάλη αξία και μέσα σε όλα αυτά, τονίζοντας την ασφάλεια που χρειάζεται ο Έλληνας πολίτης μέσα από τις μεταφορές και οτιδήποτε έχει στην καθημερινότητά του, εμείς ως εκπαιδευτικοί το μεταβιβάζουμε και στα σχολεία μας, που αναφερόμαστε και σε πολλά άλλα αιτήματα, η ασφάλεια των κτηρίων, η ασφάλεια των μαθητών ανά τμήμα, των εκπαιδευτικών μέσα στον χώρο εργασίας τους, κατά πόσο διασφαλίζεται η ακεραιότητά τους, φυσικά τα μισθολογικά μας σε σχέση με την τιμαριθμική αύξηση, τα θέματα της υγείας και το συνταξιοδοτικό ασφαλιστικό που ταλανίζει όλο το δημόσιο φορέα. Φωνόμαστε μπροστά στη σημερινή απεργία, έναν χρόνο μετά από το έγκλημα στα ΤΕΜΠΗ, για να φωνάξουμε ξανά το σύνθημα που κρύβει όλη την ουσία του ζητήματος, τα κέρδη τους ή οι ζωές μας. Δεν έχει αλλάξει τίποτα όλο αυτό το διάστημα. Απέναντίας βλέπουμε να καταστρατηγούνται όλα τα δικαιώματά μας όσον αφορά στην υγεία, στα εργασιακά δικαιώματα. Βλέπουμε ότι δεν έχει συμβεί τίποτα με τα ΤΕΜΠΗ και ο κόσμος έχει μία οργή, έναν αναβρασμό που θα τον κάνει πράξη και θα σταματήσει όλες αυτές τις αντιλαϊκές πολιτικές που καταστρατηγούν τις ζωές μας. Ήρθαμε σήμερα εδώ για να διαδηλώσουμε και να αποτίσουμε έναν φόρο τιμής
στα 57 θύματα στα Τέμπη, σε αυτό το έγκλημα που έχει συνταράξει τις ζωές μας. Βρισκόμαστε εδώ επίσης για να διεκδικήσουμε κλαδικές συλλογικές συμβάσεις εργασίας, ουσιαστικές αυξήσεις στους μισθούς, γιατί βλέπουμε τον πληθωρισμό των τροφίμων στα σούπερ μάρκετ, στα ράφια, οι τιμές να είναι πανάκριβες, πανάκριβα τα τιμολόγια του ρεύματος, πανάκριβα η ενέργεια, το καύσιμο, και θέλουμε όλοι εδώ μαζί, σαν μία γροθιά, να μπορέσουμε να βγούμε νικητές από όλον αυτό το γολγοθά που τρώει τις ζωές μας. Θα μείνουμε στο θέμα, κυρίες και κύριοι. Θα συνομιλήσουμε με την βουλεύτρια της Περιφερειακής Ενότητας Φλόρινας της Νέας Αριστεράς, την κυρία Πέττη Πέρκα. Καλησπέρα, κυρία Πέρκα. Ευχαριστώ. Καλησπέρα. Ευχαριστώ θερμά που είστε μαζί μας. Είναι μια μαύρη μέρα σήμερα, μαύρη επέτειος. Αλλά εγώ λέω ότι είναι μαύρη μέρα και για το Ελληνικό Κοινοβούλιο, για την Εξεταστική Επιτροπή, ιδιαίτερα για την πλειοψηφούσα παράταξη. Έτσι. Για πείτε μας. Εκεί να εστιάσουμε. Έχουμε άλλο νομοσχέδιο για τον Γιαλό, επίσης καταπτυστό, αλλά τα είπαμε λίγο και για τα Τέμπη, γιατί είναι μια θλιβερή μέρα, αλλά είναι και μέρα διεκδικήσεων. Και μάλιστα επιρρύψαμε και ευθύνες και σε όλους τους βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας, είτε γιατί έχουν κάποια ευθύνη, είτε γιατί αδιαφόρησαν, αλλά όλοι μαζί προσπάθησαν να συγκαλύψουν αυτό το έγκλημα. Η Εξεταστική ήταν μια τρομερή εμπειρία, όπου και αποκλείστηκαν κλειδιά μάρτυρες που μπορούσαν να δώσουν φως στην υπόθεση, αλλά και όταν εμείς καταθέταμε ερωτήσεις δύσκολες που επιρρύπταν και ευθύνες, εγχωρώ. Με θυμωμένα, με φωνές, δεν μας αφήναν καν να μιλήσουμε. Έκλεισε λοιπόν η Εξεταστική άρον-άρον,
δεν έχουν ακόμα εξεταστεί κάποια πολύ σοβαρά σημεία, όπως είναι για παράδειγμα η πυρκαγιά, γιατί δεν κλήθηκαν οι επιρρογνώμονες των οικογενειών που είχαν κάνει τους αντίστοιχους ελέγχους. Και επομένως δεν μπόρεσε να βγει άκρη. Όμως και εδώ πρέπει να σημειώσω κυρίως ότι δεν δέχτηκε η Νέα Δημοκρατία να γίνει προανακριτική επιτροπή που θα μπορούσε να διερρύψει και ευθύνες σε πολιτικά υπουργού. Κυρία Πέρκα, εδώ υπάρχουν αμήλικτα ερωτήματα. Ποιος έδωσε την εντολή για τον μπάζωμα και γιατί έγινε τον μπάζωμα? Έτσι. Ακριβώς. Γιατί έχουμε απόκρυψη στοιχείων πέρα από τους μάρτυρες κλειδιά, τις κάμερες που κατέγραψαν. Έχουμε τρία κοντέινερ, τρία βαγόνια που αγνοούνται. Δεν δίδονται απαντήσεις τι υλικό μετέφερε η εμπορική αμαξοστοιχεία. Αυτά τα ερωτήματα είναι αμήλικτα που έχουν να κάνουν με την έκταση αυτού του τραγικού δυστυχήματος, αυτού του τραγικού συμβάντος που το κατατάσσει δικαίως, όπως φωνάζει σήμερα όλη η Ελλάδα, ως έγκλημα. Είναι έγκλημα, είναι έγκλημα κατά 57 ανθρώπων και τώρα γίνεται και δεύτερο που είναι αυτό της συγκάλυψης. Τα στοιχεία από τη τρομερή πυρκαγιά μπορούν να μας δώσουν μόνο κάπως οι εμπειρογνώμονες των οικογενειών, γιατί κάναν κάποιες έρευνες και βρήκαν κάποια τοξιλόλιο και κάποια τέτοια καύσιμα. Αλλά όπως είπα δεν κλήθηκαν. Ελπίζουμε και παρακαλούμε και πιέζουμε τουλάχιστον οι δικαστικές αρχές να κάνουν σωστά τη δουλειά τους. Εκεί πλέον ευελπιστούμε όλοι στη δικαιοσύνη. Ακριβώς. Προσέξτε όμως, η δικαιοσύνη έρχεται να εφαρμόσει αυτό που εσείς ψηφίζετε τους νόμους. Δηλαδή η πολιτική. Και όταν αυτοί που κάνουν τους νόμους λειτουργούν με αυτόν τον τρόπο, τότε νομίζω ότι δικαίως έχουμε τέτοια ψηφίσματα από την Ευρωπαϊκή Ένωση για το τι κράτος δικαίου έχουμε σε αυτή τη χώρα. Βεβαίως. Αυτό ακριβώς τίθεται. Το κράτος δικαίου, όπως είδατε στο ψήφισμα του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, έχει τεθεί και το θέμα των τεμπών. Μαζί με την Πύλο, μαζί με τις υποκλοπές. Ναι. Διότι και η Ευρωπαϊκή Εισαγγελέα έχει πάρει πρωτοβουλίες. Ελπίζουμε λοιπόν και θα πιέσουμε. Ήδη οι οικογένειες μαζεύουν πάρα πολλές υπογραφές. Είναι τρομερό. Χθες θα κάνουμε μια κινητοποίηση και ξαναείδαμε τις ηλικίες αυτών των παιδιών, τις φωτογραφίες αυτών των παιδιών. Είναι απαράδεκτο σε μια ευρωπαϊκή σύγχρονη χώρα, σε διπλή γραμμή, να πέφτει το ένα τρένο πάνω στο άλλο. Άρα σε πολιτικό επίπεδο, κυρία Πέρκα, τι να αναμένουμε τώρα? Έχουμε κάτι να περιμένουμε? Κοιτάξτε, έχει ζητηθεί η δικογραφία, η εξεταστική, όπως είδατε, αποχωρήσαμε, ήδη ήταν κοροϊδία. Μπορεί να γίνει μια πρόταση, αλλά θέλει πολύ προσοχή για να μην καεί, αν μπορεί να ξαναβάλουμε πρόταση για προανακριτική. Από εκεί και πέρα θα πιέζουμε πολιτικά σε κάθε νομοσχέδιο και σε κάθε ευκαιρία, τουλάχιστον να γίνει εφαρμιστικός νόμος, ούτως ώστε αυτό που προβλέπει το Σύνταγμα με την συλλογή υπογραφών. Άρα αυτό που λέγαμε εξεταστική, ψεκάστε, ναι. Σκουπίστε, τελειώσαμε. Έκλεισε. Τελείωσε. Δεν δέχτηκαν κανέναν άλλο μάρτυρο. Δεν δέχτηκαν τέλος. Τον κύριο Γενιδούνια που ήταν ο πρώτος που κάλεσε ο ανακριτής. Δεν δέχτηκαν τους εμπειρογνώμονες. Ο οποίος κύριος Γενιδούνια σε αυτήν εδώ την εκπομπή πριν από 1,5 χρόνο, πριν γίνει το δυστύχημα, έλεγε σε εμάς εδώ ότι θα γίνει δυστύχημα. Έτσι όπως λειτουργεί ο σιδηρόδρομος. Να σας πω κάτι, κύριε Καρεπίδη, και δεν είναι για. Εγώ είχα κάνει ερώτηση λίγο καιρό, τον Αύγουστο του 2022, στον κύριο Καραμαλή, που έλεγε για την κατάρρευση του δικτύου και είχε γίνει ένα παρόμοιο ατύχημα, όπου εκεί όμως δεν είχαμε θύματα, γιατί ο μηχανοδηγός ήταν έμπειρος και ήταν χαμηλές ταχύτητες. Και προειδοποιούσα και για τα Τέμπη και για άλλα σημεία. Ναι. Και δεν πήρα ποτέ απάντηση. Ήταν τόσο παξιωτική. Μα έτσι ήρθε και στην εξεταστική ο κ. Καραμαλής. Με ένα ύφος, ακόμα και την Οδύνη του τη διάβασε από γραπτό κείμενο, δεν απαντούσε σε ερωτήσεις, έτρωγε το χρόνο με το να λέει ολόκληρες ιστορίες, ενώ απαντούσαμε συγκεκριμένα πράγματα. Ρωτούσαμε πολύ συγκεκριμένα πράγματα. Ειδικά εγώ εκείνη τη μέρα, το έχουν διαπιστώσει όλοι, δεν με άφησε σχεδόν καθόλου να θέσω ολόκληρη ερώτηση. Επειδή νομίζουν ότι μπορούν να συγκαλύψουν, επειδή έχουν την πλειοψηφία. Το 41% δεν απάντησε για όλες τις ερωτήσεις. Αυτό δεν θα περάσει. Έτσι. Από το τραγικό αυτό δυστύχημα, το έγκλημα, έχει βελτιωθεί η κατάσταση? Εγώ δήλωσα μια μέρα και προκλητικά, προβοκατόρικα θα έλεγα, ότι αυτή τη στιγμή πρέπει να σταματήσουν τα τρένα. Γιατί τα συστήματα που λειτουργούν σήμερα είναι ακριβώς τα ίδια με αυτά που λειτουργούσαν 28 Φλεβάρι του 2023. Δεν έχουν προχωρήσει. Κάποιοι που πήγαν να μπουν, έγινε ο Ντάνιελ και έφυγαν. Βεβαίως. Δεν σημαίνει, γιατί έτσι ξεσηκώθηκε μια θύελα με αυτό, ότι αν δεν λειτουργούν τα ανώτατα συστήματα πρέπει να γίνονται δυστυχήματα. Υπάρχουν πολλές δικλείδες ασφαλείας που δεν υπήρχαν. Ο ακατάλληλος σταθμάρχης στην ακατάλληλη θέση. Προδήλως παράνομη μετακίνησή του, είπε ο ίδιος ο πρόεδρος της Επιτροπής του κ. Γεραπετρίτη.
Δεν λειτουργούσε η τηλεδιοίκηση στη Λάρη η ζάχαρη. Είχε καεί το 19 και δεν τη φτιάξαν ποτέ. Τα είχαμε, οπότε θα υπήρχε τα είχαμε και δείξει, τα είχαμε δείξει αυτά, κύριε Πέρκα. Δεν λειτουργούσε το κέντρο στην Καρόλου. Ερώτηση και θέλω να κάνω. Αν πάρω το τρένο από τη Θεσσαλονίκη να κατέβω Αθήνα, είμαι ασφαλής. Ρωτάω τη βουλεύτρια, την κυρία Πέττη Πέρκα. Κοιτάξτε, πρέπει να ξέρω αν αυτές οι δικλείδες ασφαλείας υπάρχουν. Δηλαδή, το GSMR, που είναι ένα σύστημα ραδιοεπικοινωνίας, οπότε όλοι θα ακούγαν όλους, άρα μπορούσαν να αποφευθεί, γιατί είδαμε τους μηχανοδικούς να προσπαθούν με τα κινητά τους να επικοινωνήσουν, αν είναι δυνατόν. Εκείνο το σύστημα θα βοηθούσε. Εκείνο το 18 το παραέλαβε η ΕργοΣΕ. Μέχρι το 22 δεν κάναν τίποτα. Το 22 το πιστοποιήσανε και δεν χρησιμοποιείται ακόμα. Αυτό τους ρωτούσαμε. Άρα και σήμερα δεν πρέπει να αισθανόμαστε ασφαλείς, μου. Αλλά θεωρώ ότι μετά το φοβερό δυστύχημα θα έχουν ληφθεί κάποια μέτρα ασφάλειας. Δεν είναι λογικό. Δηλαδή, πολλά χρόνια ο σιδηρόδρομος ήταν σε μονή γραμμή. Δεν έπεφτε το ένα τρένο πάνω στο άλλο. Ναι. Για να δώσω το λόγο στους συναδέλφους, στον Κώστα τον Μαυρίδη και στον Βαγγέλη τον Χριστόδουλο, που είχαν και τα ρεπορτάζ σήμερα από τις κινητοποιήσεις, ναι, έτσι και την αντίδραση του κόσμου. Κώστα. Έχω δύο ερωτήματα. Το ένα έχει να κάνει με το θέμα και την τραγωδία των Δεμπών. Εάν η δικαιοσύνη στην έρευνά της και στην πορεία που θα ακολουθήσει πέσει πάνω σε πολιτικό πρόσωπο, ενδεχομένως να αναθερμανθεί είτε η προανακριτική είτε ξανά να δημιουργηθεί ένα αίτημα προς τη Βουλή. Ναι, ένα ερώτημα είναι αυτό. Ναι, είναι αναγκαστικό αν βρει έβριμα η δικαιοσύνη και θα το στείλει στη Βουλή. Θα το στείλει στη Βουλή. Αναγκαστικά θα εξεταστεί. Άρα ευελπιστούμε ότι η δικαιοσύνη θα κάνει σωστά τη δουλειά της. Γι' αυτό λέμε εκεί έχουμε ελπίδες. Ναι. Και ένα δεύτερο, επειδή μιλάμε για την ασφάλεια και την επόμενη μέρα και είστε και βουλεύτρια της Ακριτικής Φλόρινας, θα έχει τρένο η Φλόρινα και τι πληροφόρηση έχετε, πότε θα συμβεί αυτό? Έχω κάνει ερώτηση πρόσφατα πάλι για τα τρένα, την έκανα και επίκαιρη. Δεν επιβεβαιώθηκε ότι υπήρχε θέμα στατικότητας όπως είχε φημολογηθεί και μου είπαν ότι θα γίνει. Κοιτάξτε τώρα, εδώ είναι η Hellenic Train, η οποία είναι απαράδεκτη. Ούτως ή άλλως τον διευθύνοντα σύμβολα την εξεταστική τον στείλαμε για ψευδορκία, είπε πάρα πολλά ψέματα και ανέφερα και τη Φλόρινα εκεί πέρα. Πιέζουμε. Κανονικά έπρεπε να υπάρχει το τρένο, γιατί είναι άγονη γραμμή για την οποία αμείβεται η τρένοσε. Όχι να βάζει λεωφορεία, πρέπει να λειτουργήσει το τρένο. Ναι. Σκεφτείτε τα μεγαλόπουλα σχέδια που υπήρχαν και μέσα από το Ιντερέκ να πάμε προς τα Βαλκάνια. Και... Καλά, δεν μπορούμε να το φέρουμε ούτε μέχρι τη Φλόρινα. Ούτε μέχρι τη Φλόρινα δεν μπορούμε να το φέρουμε το τρένο. Λοιπόν, Βαγγέλης Χριστόδουλος και κλείνουμε. Έλα, Βαγγέλη. Είμαστε για γέλια και για κλάματα σήμερα, κυρία Πέρκα. Επιτρέψτε είμαστε μου, έτσι. Είμαστε για κλάματα μόνο, επιτρέψτε φοβάμαι. Ναι. Για να συνεχίσουμε στο ίδιο κλίμα, υπενθυμίζω ότι τότε η ηγεσία του Υπουργείου Υποδομών σύσσωμη επανεξελέγει. Πώς το σχολιάζετε αυτό? Αυτό είναι που λέω ο κινησμός και η ντροπή που πρέπει να νιώθουν. Δεν μπορώ να αναδιανοηθώ παρέτηση υπουργού, αναλαμβάνοντας μία έστω πολιτική ευθύνη, ο οποίος σε λίγο καιρό ξανακατεβαίνει υποψήφιος και υπερψηφίζεται. Και αυτό είναι ένα πρόβλημα για τον ελληνικό λαό. Δηλαδή, αυτά τα 20.000 πόσους ψήφους πήρε, πώς θα μας δουν στα μάτια, θα δώσει τις οικογένειες στα μάτια? Απαράδεκτο. Ήταν μία υποκριτική παρέτηση και μάλιστα καμαρώνει ο κ. Καραμαλής ότι είμαι ο μόνος πολιτικός που ανάλαβα μία ευθύνη και παρετήθηκα. Πρώτον, δεν είναι ο μόνος και δεύτερον. Τι παρετήθηκε αφού ξανακατεβαίνεις υποψήφιος για να έχεις και την ασυλία? Κύριε Πέρκα, να σας ευχαριστήσω θερμά. Θα έχουμε να την ευκαιρία καλά, να τα ξαναπούμε. Να είστε καλά, να είστε καλά. Λοιπόν, θα μείνουμε τον Κώστα για να δούμε τι δηλώνουν τώρα τα κόμματα, έτσι, οι αρχηγοί, για τη σημερινή μαύρη μέρα. Ναι, είναι σε αυτό το κλίμα που κουβεντιάσαμε, ότι η αντιπολίτευση κάνει λόγο για συγκάλυψη, για γρήγορο κλείσιμο της εξεταστικής και ουσιαστικά θα δούμε τώρα ξεχωριστά πορίσματα από κάθε κόμμα. Ένα έργο που έχουμε ξαναδεί και στο παρελθόν, αλλά σίγουρα αυτό πονάει γιατί μιλάμε για 57 συνανθρώπους μας οι οποίοι έχουν χάσει τη ζωή τους και πολλοί άλλοι, δεν κάνουμε λόγο για τους τραυματίες που είναι πάρα πολλοί, οι οποίοι ακόμη ταλαιπωρούνται με θέματα από το δυστύχημα των Τεμπών. Τι να πει κανείς. Να δούμε το ρεπορτάζ. Ένα χρόνο από την τραγωδία των Τεμπών, οι πληγές από το χαμό των θυμάτων τις μένουν οπές. Με το γολγοθά των δικών τους ανθρώπων, πάντα δύσκολο και ανηφορικό. Είναι αλήθεια ότι ο χρόνος πάγωσε την ώρα εκείνη που ο τόπος συγκρούστηκε με τοπικά με το χειρότερο εαυτό του. Ξέφυγε από τις ράγες του, λυγίζοντας από το βάρος μιας κρυφής πραγματικότητας. Και σε μια στιγμή είδε το παρελθόν να παράγει το αδιανόητο στο παρόν. Σε μια τέτοια μέρα η θλίψη δεν μπορεί να βαφτεί με χρώμα κομματικό.
Και ο σεβασμός στην Οδύνη απαιτεί ωριμότητα και σύνεση. Στην υπέρβαση αυτού του εθνικού τραύματος ο καιρός δεν θα είναι σύμμαχος. Μπορεί όμως να προσφέρει κάποια ανακούφιση. Όταν αναρριθούν όλες οι αιτίες του κακού, όταν σβηστεί κάθε αμφιβολία, όταν διαψευστούν ακόμα και πιο παράλογες φήμες και κυρίως όταν τιμωρηθούν οι ένοχοι. Και αυτό θα γίνει. Η Βουλή εξέτασε δεκάδες μάρτυρες με εκατοντάδες στοιχεία, ερευνώντας πώς τα ανθρώπινα λάθη συναντήθηκαν μοιραία με τα διαχρονικά κενά του κράτους. Αλλά και αυτή δεν πάβει να είναι ένας θεσμός πολιτικός. Γι' αυτό και μόνο η δικαιοσύνη είναι εκείνη που θα ρίξει φως στην υπόθεση όπως το θέλουμε όλοι. Ήδη κινείται γρήγορα και στον ανώτο βαθμό, καλώντας τους πρώτους από όσους πρέπει να λογοδοτήσουν. Τις έχω απόλυτη εμπιστοσύνη. Και είμαι βέβαιος ότι θα σταθεί στο ύψος των περιστάσεων. Η αλήθεια λοιπόν δεν αργεί. Όπως δεν αργούν και οι προσπάθειες της πολιτείας να θεραπεύσει τις δικές της σοβαρές ελλείψεις. Υποδεχόμαστε συνεπώς τη θλιβερή επέτειο, σκύβοντας το κεφάλι στη μνήμη των 57 αθώων που χάσαμε και στη δοκιμασία των τραυματιών. Με τις σκέψεις της οικογένειας, που έχουν κάθε δικαίωμα να κάνουν τον πόνο τους διαμαρτυρία. Ωστόσο, πρώτη η κυβέρνηση και το πολιτικό σύστημα οφείλουμε να διακρίνουμε πίσω από την τραγωδία μια συλλογική αποτυχία. Να βρούμε τον κορμό και τα κλαδιά της και με τόλμη να την ξεριζώσουμε. Όχι διχασμένη, αλλά ενωμένη. Αποστολή μας είναι ο πόνος να μετουσιωθεί σε πράξεις, ώστε οι οργανισμοί που υπηρετούν τον πολίτη να λειτουργούν με ασφάλεια, συνέπεια και επαγγελματισμό, το δημόσιο να μην μένει εχμάλωτο της γραφειοκρατίας που καθυστερεί κρίσιμα έργα και τα δικαστήρια να αποφασίζουν εγκαίρως, ιδίως για υποθέσεις που απασχολούν την κοινωνία. Ως πρωθυπουργός, ως πολίτης, αλλά και ως πατέρας, συμμετέχω στο πένθος της πατρίδας. Και επαναλαμβάνω τη δέσμευση ότι η χώρα θα συνεχίσει στο δρόμο της διαρκούς εγρήγορσης και της προόδου, αλλάζοντας το κράτος και βελτιώνοντας την καθημερινότητα. Χωρίς συμβιβασμούς με λάθη του σήμερα και ανατρέποντας παθογένειες του χθες. Μέχρι το ποτέ ξανά, από σύνθημα. Θα μείνουμε σε αυτή την μαύρη μέρα, μαύρη επέτειο, η οποία ξαναλέω είναι και μαύρη για το Ελληνικό Κοινοβούλιο και ιδιαίτερα για την Εξεταστική Επιτροφή και την πλειοψηφούσα παράταξη. Θα συνομιλήσουμε με τον κύριο Θεόφιλο Ξανθόπουλο, βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία και μέλος αυτής της Εξεταστικής Επιτροπής. Καλησπέρα, ευχαριστώ θερμά κύριε Ξανθόπουλε. Ναι, μας ακούει ο κύριος Ξανθόπουλος. Καλησπέρα, σας ακούω πάρα πολύ βαθιά, δεν έχει καθόλου ένταση. Τώρα μας ακούτε καλύτερα. Τώρα ναι, σας ακούω καλά. Γεια σας κύριε Καρυπίδη, σας ευχαριστώ πολύ για τη δυνατότητα που μου δίνετε. Έλεγα κύριε Ξανθόπουλε ότι η σημερινή μέρα είναι μαύρη επέτειος, αλλά και μαύρη για την Εξεταστική Επιτροπή, ιδιαίτερα για την πλειοψηφούσα παράταξη. Θυμίζει ότι ψεκάσατε, σκουπίσατε, τελειώσατε. Ναι. Αναπάντητα πολλά τα ερωτηματικά, τα οποία σήμερα τα φωνάζει σε όλους τους δρόμους της χώρας η κοινωνία, έτσι, με τα συλλαλητήρια που υπάρχουν. Λοιπόν, καταρχάς πρέπει να πούμε ότι σήμερα μια μέρα οδύνης, αλλά και αναστοχασμού, γιατί 57 άνθρωποι έχασαν τη ζωή τους σε ένα αδιανόητο δυστύχημα που εγγίζει τα όρια του εγκλήματος, όπου επί 12 λεπτά στην κεντρική σιδηροδρομική γραμμή της χώρας δύο σειρμοί κινούνται ο ένας αντίθετος στον άλλον. Άρα αυτό που συνέβη την αποφράδα ημέρα δεν είναι ένα τυχαίο περιστασιακό ή ανθρώπινο λάθος, είναι μια σωρία συμπτώσεων οι οποίες είναι αποτέλεσμα λαθών και παραλήψεων. Και αυτό το πράγμα οφείλουμε να το αναζητήσουμε μέχρι κεραίας. Η δικαιοσύνη κάνει τη δουλειά της. Θα δούμε που θα καταλήξει ο ανακριτής, ο εφέτης ανακριτής. Ζητήσαμε ως ΣΥΡΙΖΑ να διαβιβαστεί το πόρισμα στην Επιτροπή. Ακόμη η Επιτροπή δεν έχει απαντήσει. Αυτό που εμείς προσπαθήσαμε να κάνουμε στην Επιτροπή είναι να καλέσουμε μάρτυρες οι οποίοι με τα λόγου γνώσεως θα κατέθεταν τι ακριβώς μπορούσαν να συνεισφέρουν στην διαμόρφωση του πορίσματος των κομμάτων που συμμετέχουμε στην Επιτροπή. Βλέπετε όμως ότι η πλειοψηφούσα παράταξη, η οποία έχει από τον κανονισμό της Βουλής και πλειοψηφία στην Επιτροπή, παρενέβη ως μη όφιλε, κανόνισε τον κατάλογο των μαρτύρων, άλλους απέκλεισε, άλλους είπε ότι θα τους καλέσει εάν κρίνει ότι χρειάζονται και δεν έκρινε, με αποτέλεσμα η Εξεταστική Επιτροπή ουσιαστικά να περατώσει εσπευσμένα τις εργασίες της, ενώ
η δικογραφία δεν έχει αποτελέσει μέρος της έρευνας και ενώ πολύ σημαντικοί μάρτυρες, όπως ο πρόεδρος των μηχανοδηγών, ο οποίος είχε αποστείλει το περίφημο εξώδικο περί του κινδύνου που υπάρχει για πολύ σοβαρά δυστυχήματα και για τον οποίο κίνδυνο ο κύριος Καραμαλής ως αρμόδιος υπουργός διαρρήγνε τα ημάτια του και έλεγε δεν σας επιτρέπω να αμφισβητείτε την ασφάλεια των σιδηροδρόμων, ή ο κύριος Τσαλικίδης, αν θυμάμαι καλά, ο οποίος ήταν ένα πρόεδρος επιτροπής της, του ΟΣΕ, ο οποίος για το ζήτημα της ασφάλειας είχε παραιτηθεί. Δηλαδή είναι προφανές, με βάση τα στοιχεία που έχουμε, όχι με βάση την αντιπολιτευτική μας τακτική, ότι οι ουσιώδεις μάρτυρες, ή μάλλον κάποιοι από τους ουσιώδες μάρτυρες δεν κλήθηκαν, ότι η βιαστική ολοκλήρωση εργασιών της Επιτροπής βαρύνει την κυβέρνηση και ότι μετά από αυτό είναι προφανές ότι μπορούμε να μιλάμε για ένα σκάνδαλο συγκάλυψης. Ωραία. Μπορεί να έγινε να φτάσει στην εξεταστική, αλλά εμάς να μας απαγορεύει κανείς να θέσουμε ερωτήματα που πιστεύω τα θέσατε κι εσείς. Πρώτο ερώτημα. Τι βρέθηκε στον τόπο αυτού του δυστυχήματος, για να μην πω του εγκλήματος? Γιατί έγινε η κάλυψη του χώρου, το μπάζωμα? Όλα αυτά είναι ζητήματα, τα μπαζώματα. Πού είναι τα τρία κοντέινερς ή τα τρία βαγόνια? Ναι. Τι μετέφερε η εμπορική αμαξοστοιχεία? Αυτά απαντήθηκαν στην εξεταστική? Λοιπόν, όχι, κοιτάξτε, δεν έχουμε μία σαφή εικόνα, αλλά να σας πω το εξής. Αυτά θα αξιολογηθούν. Και η δικαιοσύνη θα κάνει τη δουλειά της και η Επιτροπή θα κάνει τη δουλειά τους. Εμείς εδώ πολιτικά συζητάμε ότι σε μια Επιτροπή η οποία είναι Επιτροπή που προήλθε από συνένεση, δηλαδή η συνταγματική αναθεώρηση, να πω κάτι για τους ακροατές μας, ότι αυτή η Επιτροπή έγινε με πρωτοβουλία της αντιπολίτευσης και συγκεκριμένα υπερψηφίστηκε η πρόταση του ΚΚΕ από την κυβερνητική πλειοψηφία. Άρα λοιπόν, είναι προϋπόθεση για τη λειτουργία της Επιτροπής αυτής η συνένεση μεταξύ των κομμάτων, γιατί είναι της αντιπολίτευσης. Εάν η αντιπολίτευση το εισηγηθεί και η πλειοψηφία ή δεν το αποδεχθεί, δεν μπορεί να περάσει. Όταν περνά λοιπόν, δημιουργείται ένα κλίμα συνένεσης. Αυτό το κλίμα συνένεσης πρέπει να επικρατήσει και στην λειτουργία της Επιτροπής, όχι μόνο στη δημιουργία της. Αυτό το κλίμα συνένεσης λοιπόν μας επιβάλλει ο καθένας να συνεισφέρει, να προτείνει τους μάρτυρές του και σε ένα συνεννητικό κλίμα να εξετάσουμε όλοι τους μάρτυρες όλων, αρκεί βέβαια να μην κάνουμε ένα κατάλογο μαρτύρων. Σε τέτοια συμβάντα προβλέπεται εξεταστική να κάνουμε στη Βουλή ή προανακριτική? Κοιτάξτε, εμείς είχαμε προτείνει, θα σας πω το εξής. Η πρόταση του ΚΚΕ καταρχάς είναι θέμα εκτίμησης των κομμάτων, το τι θα προτείνουν. Εμείς είχαμε προτείνει να γίνει προανακριτική επιτροπή, με βάση το πόρισμα της Ευρωπαίας Εισαγγελέως. Τι διαφορά έχει η προανακριτική με την εξεταστική? Η προανακριτική καταλήγει... Για να ακούσει ο κόσμος. Ναι, βέβαιως. Η προανακριτική καταλήγει σε παραπεμπτική πρόταση σε ποινικό δικαστήριο, ενώ η προκαταρκτική, ενώ η εξεταστική διερευνά πολιτικές ευθύνες. Στην πρόταση που εξετάζει όμως η Επιτροπή του ΚΚΕ υπάρχει και η δυνατότητα να μετατραπεί, εφόσον εισφερθούν σημαντικά στοιχεία, η ίδια η Επιτροπή να μετατραπεί σε προανακριτική και να εξετάσει ποινικές ευθύνες. Πάντως, η βασική διαφορά ανάμεσα στις δύο είναι αυτή, ότι μεν προανακριτική λειτουργεί ως ανακριτής, βασιλέγει στη στοιχεία, συντάσσει κατηγορητήριο και το υποβάλλει στην Ολομέλεια της Βουλής και παραπέμπεται ο παραπεμπόμενος στο δικαστήριο, το αρμόδιο, αν υπουργός ας πούμε στο ειδικό δικαστήριο. Η ΔΕ εξεταστική επιτροπή εξετάζει τις πολιτικές ευθύνες πρωτίστως και αν προκύψουν ενδείξεις μπορεί να μετατρέψει αυτήν σε προανακριτή και να προχωρήσει. Εδώ λοιπόν η Νέα Δημοκρατία, ασκώντας το δικαίωμα που έχει ως πλειοψηφίας, ουσιαστικά τι έκανε, κύριε Καρεπίδη? Καθόρισε τον κατάλογο των μαρτύρων. Οι εξεταστικές επιτροπές είναι μέσα κοινοβουλευτικού ελέγχου υπόψη. Και εδώ φαίνεται το αδιανόητο. Η πλειοψηφία παρεμβαίνει και ρυθμίζει τα πώς θα ασκήσει το κοινοβουλευτικό έλεγχο ή μειοψηφία. Είναι αδιανόητα αυτά τα πράγματα που συμβαίνουν, αλλά αυτός είναι ο αυταρχισμός της κυβέρνησης. Άρα είχαμε μια για όλα τα ερωτήματα. Άρα κύριε Ξανθόπουλε, είχαμε μια εξεταστική για να την έχουμε. Αποτέλεσμα δεν υπήρξε. Κοιτάξτε, θα υπάρξουν πορίσματα, δεν είναι αποτέλεσμα. Ουσία, να παράγει ουσία, να παράγει πολύ. Να παράγει ουσία, λέμε τώρα. Θα σας πω το εξής. Σε μια εξεταστική επιτροπή, ακόμη και αν υπάρχει αυτό το φαινόμενο το οποίο δεν τιμά
κανένα μας, το κάθε κόμμα να βγάζει το δικό του πόρισμα, γίνεται μια πολιτική συζήτηση. Εδώ και μήνες, ας πούμε, διεξάγονται εργασίες της Εξεταστικής Επιτροπής, καλούνται μάρτυρες, καταθέτουν. Υπάρχει στο προσκήνιο αυτή η υπόθεση που έχει πληγώσει όλη τη χώρα. Και άρα τα πολιτικά αποτελέσματα έχουν βγει. Το αν τα απορίσματα των κομμάτων θα ανταποκρίνονται, ας πούμε, στην ανάγκη διερεύνησης της αλήθειας, αν θα αποτελέσουν ένα βήμα για την αποτύπωση των πολιτικών ευθυνών, αυτό είναι άλλο πρόβλημα. Δεν σημαίνει ότι έγινε άδικα εξεταστική. Απλώς θα μπορούσε να χυθεί άπλετεφος και κυρίως να δείξουμε ότι όλοι συμμεριζόμαστε την ανάγκη της κοινωνίας που σήμερα διαδήλωσε, ναι, και για τα Τέμπη. Να χυθεί λοιπόν άπλετο φως και η Νέα Δημοκρατία ακολουθεί την οδό της συγκάλυψης. Δεν είναι η πρώτη φορά. Θυμίζω ότι κοντά στο κεφαλαιόδες σκάνδαλο των υποκλοπών υπήρξε και αυτό της συγκάλυψης. Δηλαδή προσπαθεί ελέγχοντας τα αντίβαρα τα θεσμικά και τα μέσα κοινοβουλευτικού ελέγχου να σβήσει κάθε κριτική ή επικριτική φωνή για τα έργα και τις ημέρες της. Νομίζω το αποτέλεσμα αυτής της εξεταστικής φαίνεται σήμερα από τους πολίτες που διαδηλώνουν, έτσι, αλλά και από τις υπογραφές που ήδη έχουν μαζευτεί και έχουν φτάσει τις 700.000, ότι εδώ το πράγμα πάει για συγκάλυψη. Αυτό λένε οι πολίτες. Ναι, ναι. Κύριε Ξαθόπουλε. Να είναι σίγουροι οι πολίτες ότι δεν μπορεί και δεν θα συγκαλυφθεί. Μάλιστα. Δεν θα συγκαλυφθεί παρόλες τις προσπάθειες που κάνει η κυβερνητική πλειοψηφία. Ο Κώστας Μαυρίδης, ο συνάδελφος, έχει ένα ερώτημα. Δύο ερωτήματα. Το ένα είναι εάν η δικαιοσύνη, η τακτική δικαιοσύνη, πέσει πάνω σε κάποιο πολιτικό πρόσωπο, ενδεχομένως να ξαναδούμε εξεταστική επιτροπή. Ένα ερώτημα είναι αυτό. Και ένα δεύτερο, επειδή μιλήσαμε και για συγκέντρωση υπογραφών που φτάνουν και ξεπερνούν τις 700.000, αυτό έχει κοινωνική υπόσταση, νομική υπόσταση, πολιτική υπόσταση? Λοιπόν, η συγκέντρωση των υπογραφών μπορούν να αξιοποιηθούν από κάποιο φορέα και πώς? Θα σας πω. Καταρχάς, σε ό,τι αφορά το πρώτο ερώτημα, βεβαίως, εάν ο ανακριτής εισαγγελέας, ο φέτης ανακριτής, πέσει επάνω σε πολιτικά πρόσωπα, θα το διαβιβάσει στη Βουλή και εκεί βέβαια θα κριθούμε για την φερεγκιότητα της τάσης που θα κρατήσουμε. Θυμίζω, χωρίς να θέλω να πω κάτι, ότι το προηγούμενο πόρισμα της Ευρωπαϊκής Εισαγγελέως που καταλόγιζε ευθύνες κακουργηματικού χαρακτήρα στον κύριο Καραμαλή και πλημαλιματικού χαρακτήρα, δηλαδή για απιστία παρέπεμπε τον κύριο Καραμαλή, ερωτήματα εννοώ, όχι παρέπεμπε, ερωτήματα, ρωτούσε, και για πλημέλημα παράβαση καθήκοντος στον κύριο Σπίρτζη. Ο κύριος Σπίρτζης ζήτησε την άρση της ασυλίας του για να μην υπάρξει καμία σκιά. Ο κύριος Καραμαλής το απέφυγε και η Νέα Δημοκρατία καταψήφισε την άρση ασυλίας του. Δεν ξέρω αν θα το ξανακάνει, θα έχει το πολιτικό σθένος να το ξανακάνει τώρα. Δεν ξέρω τι θα δείξει το πόρισμα. Θα το δούμε. Πάντως η κάθε πολιτική δύναμη θα κριθεί. Τώρα κοιτάξτε. Η συγκέντρωση των υπογραφών έχει το νόημα, γιατί στο τελευταία στιγματική αναθεωρήση καθερώσαμε τη δυνατότητα της λαϊκής νομοθετικής πρωτοβουλίας, ότι ένα ζήτημα το οποίο συγκεντρώνει 500.000 υπογραφές από τους πολίτες έρχεται ως νόμος στη Βουλή και η Βουλή αποφαίνεται επί του νομοθετήματος. Αυτή την έννοια έχει, το αίτημα είναι για τις άρσεις ασυλίας. Όταν διαμορφωθεί και έρθει στη Βουλή θα δούμε. Έχει όμως τεχνικά ζητήματα με την έννοια ποιος το εισηγείται, γιατί δεν υπάρχει επισπεύδον υπουργείο σε αυτό, είναι λαϊκή νομοθετική πρωτοβουλία. Έχει κάποια τέτοια θέματα. Το βασικό όμως είναι εσείς το εσείς ως αντιπολίτευση μπορείτε να το πάτε. Λοιπόν, όχι, δεν είναι θέμα. Πρέπει να... έρχεται στη Βουλή ως λαϊκή νομοθετική πρωτοβουλία στα πλαίσια αυτή. Ναι, κάποιος πρέπει να το κάνει, να το εισαγάγει. Αυτό λέω. Αυτό τώρα, γι' αυτό το κομμάτι δεν έχουν βγει οι ανάλογες ρυθμίσεις, αλλά δεν είναι το πρόβλημα αυτό. Είναι σίγουρο ότι το πολιτικό αποτύπωμα, το κοινωνικό αποτύπωμα αυτής της πρωτοβουλίας είναι τεράστιο και δεν νομίζω ότι η Βουλή θα μπορεί να κάνει αλλιώς παρά να το εντάξει στην νομοθετική διαδικασία. Κύριε Ξαθόπουλε, να σας ευχαριστήσω θερμά. Σας ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά. Για τη συνομιλία που είχαμε μαζί σας, μας δώσατε και χρηστικές πληροφορίες. Καλό καλά. Μεσημέρι. Καλό μεσημέρι σας και τους ακροατές σας. Να είστε καλά. Πάω σε διαφημίσεις και σε λίγο πάλι μαζί. We'll be right back.
Επιστρέψαμε από το διαφημιστικό διάλειμμα. Μπαίνουμε στο δεύτερο μέρος της σημερινής μας συνάντησης. Θα πάω στον Κώστα το Μαυρίδη. Αυτή τη σημερινή δύσκολη μέρα, μαύρη μέρα, μαύρη επέτειο από το τραγικό δυστύχημα των Τεμπών. Υπάρχουν όμως και πρωτοβούλες που δημιουργούν αισιοδοξία και προσπαθούν να εξαλείψουν αυτό που είναι και το ζητούμενο, τη βία. Ο Κώστας έχει το ρεπορτάζ από την επίσκεψη του Ολυμπιονίκη μας, του Πύρου Δήμα, στη Δυτική Μακεδονία, ο οποίος μιλάει με νέα παιδιά, με ανθρώπους, να μπορέσουμε να εξαλείψουμε τη βία. Βλέπουμε εδώ και πλάνα. Μαζί του ήταν και η κυρία Πατουλίδου, η άλλη Ολυμπιονίκη. Πατουλίδου, η συμπατριώτησά μας, καθώς είναι γνωστό ότι κατάγεται από τη Φλόρινα. Οι δύο Ολυμπιονίκες λοιπόν βρέθηκαν σε εκδήλωση σήμερα το πρωί στο κέντρο πολιτισμού, ποντιακού πολιτισμού στην πόλη της Κοζάνης, σε μια εκδήλωση που διοργάνωσε η Διεύθυνση Εκπαίδευσης, πρωτοβάθμια και δευτεροβάθμια εκπαίδευση, η Περιφέρεια, η Αυτοδιοίκηση γενικότερα, η Δήμη της περιοχής, και είχε να κάνει με την οπαδική βία. Δυστυχώς είναι ένα φαινόμενο που μαστίζει τη χώρα μας, κυρίως τους νέους. Το βλέπουμε σε επεισόδια στους αθλητικούς χώρους, αλλά θα έλεγα ότι δεν είναι μόνο στους αθλητικούς χώρους. Δυστυχώς έχουμε και βία σε σχολικό περιβάλλον, με παιδιά, με bullying. Είναι ένα φαινόμενο που ταλαιπωρεί την κοινωνία μας και φαίνεται ότι έχει και αυξητική τάση. Ναι, το εφαγωνίζεστε, μπορεί να είναι και η ασπίδα όπως λέμε και στον τίτλο. Το εφαγωνίζεστε. Αλλά πώς φτάνουμε στο εφαγωνίζεστε. Να δούμε λιγάκι τη δήλωση η Βούλα Πατουλίδου στην τηλεόραση του Φλάσ και στην εκπομπή μας για αυτή την ημέρα. Και όταν θα επιστρέψουμε μαζί μας εδώ στο στούντιο του Φλάσ θα είναι ο Πύρος Δήμας. Σήμερα είναι μια ιδιαίτερη ημέρα για την εκπαίδευση, πρωτοβάθμια και δευτεροβάθμια εκπαίδευση, διότι αφιερώνουμε στον τρόπο που οι αρχές και οι αξίες που εφαγωνίζεστε μπορούν να θωρακίσουν τα παιδιά απέναντι στην οπαδική βία. Έχουμε μία πλειάδα εκλεκτών προσκεκλημένων ομιλητών από το χώρο του πρωταθλητισμού, από το πανεπιστήμιο, από τα σώματα ασφαλείας, καθώς επίσης και εμείς οι παιδαγωγοί. Είμαστε έτοιμοι να εξηγήσουμε ότι τα παιδιά στη γυμναστική και στην άθληση αγωνίζονται με κρυοπάθεια, αγωνίζονται με στοχοπροσήλωση, με αυτοπιθαρχία, χωρίς να κινούνται επιθετικά απέναντι στον αντίπαλο. Μεταλαμπαδεύουμε σαν σχολείο τις αρχές του αυτοσεβασμού και του σεβασμού του αντιπάλου, την αποδοχή της νίκης και της ήττας, και με αυτόν τον τρόπο θέλουμε να δείξουμε ότι είμαστε απέναντι στις δυνάμεις που προωθούν τον οπαδισμό, τον σκοτανισμό και τη ρητορική του μίσους. Έχουμε πάρα πολλά παραδείγματα από ανθρώπους που έχασαν τη ζωή τους, τραυματίστηκαν ή ταλαιπωρήθηκαν από τη μαζοποίηση, από την έλλειψη κριτικής διάθεσης, τα συνθήματα και τις ακραίες οπαδικές συμπεριφορές. Και θέλουμε να πούμε στόπ σε όλα αυτά. Καλούμε τους φορείς της πόλης, του τόπου μας, τους αθλητικά σωματεία, την τοπική αυτοδιοίκηση, όλους τους γονείς και τους μαθητές να στραφούμε ενάντια στην οπαδική βία και να καλλιεργούμε τον υγιή αθλητισμό με τις αρχές του fair play που εφαγωνίζεστε. Από τη μία χάνεις ψυχές ανθρώπων που, και μάλιστα νέων παιδιών, όπου ειλικρινά θα ήθελε εσύ να είναι απέναντί σου ως ακροατήριο για να μπορείς να τους συνετίσεις όσον αφορά τον θυμό που μπορεί να κρύβουν μέσα και που αυτός εκδηλώνεται με οποιαδήποτε μορφή και ειδικά μέσα στον πιο υγιή χώρο της κοινωνίας, τον αθλητικό. Παρ' όλα αυτά όμως θεωρώ ότι ένας θυμός έχει μία βάση. Από εκεί και πέρα εμείς οι μεγάλοι και ειδικά οι φορείς διοίκησης τι κάνουμε. Αυτό προσπαθούμε και σήμερα, αν μπορούμε να χαρακτηριστούμε ως σύμβολα, γιατί ανεβάσαμε μια σημαία ψηλά, κλάψαμε για αυτή. Προσπαθούμε καθημερινά να έχουμε μια Ελλάδα πολύ καλύτερη σε σχέση με αυτή που ίσως παραλάβαμε ή αυτή που θα δώσουμε. Δεν ξέρω αν τα καταφέρουμε πάντοτε, αλλά αυτούς τους προβληματισμούς θέλω και εγώ να τους μοιραστώ εδώ με τους νέους ανθρώπους, και αν πρέπει να με κρίνουν, να με κρίνουν και να δεχτώ την κριτική τους, αλλά τουλάχιστον να δεχτούν και αυτή την αγωνία για μια Ελλάδα, ότι παλεύουμε για μια Ελλάδα καλύτερη. Επιστρέψαμε, αυτά επί Βούλα Πατουλίδου. Να καλησπέρισουμε τον Ολυμπιονίκη μας, τον Πύρο Δήμα. Καλησπέρα, ευχαριστώ θερμά που είστε κοντά μας. Καλησπέρα σας. Μια δύσκολη μέρα, έτσι. Είναι δύσκολη σημερινή μέρα. Είναι μια μαύρη μέρα από το τραγικό δυστύχημα των Τεμπών, όπου χάσαμε εκεί παιδιά. Έτσι. Νέα παιδιά. Νέα παιδιά. Και εσείς είχατε την ευκαιρία σήμερα να έρθετε σε επαφή με άλλα παιδιά
που να τους μιλήσετε για τη βία και το εφαγωνίζεστε. Για πείτε μας ένα σχόλιο για τη σημερινή μέρα και μετά να μας πείτε για τις εκδηλώσεις. Θεωρώ ότι είμαστε εμείς οι Ολυμπιονίκες, είμαστε τυχεροί γιατί αυτό κάνουμε και είμαστε κοντά στα νέα παιδιά και στη νέα γενιά. Και ως πρότυπα, αν είμαστε πρότυπα, προσπαθούμε να τους μοιήσουμε και να τους πούμε για τις δυσκολίες, για το πώς αγωνιζόμαστε και το πώς παλεύουμε για να γίνουμε καλύτεροι και στη ζωή μας, αλλά και πώς να ξεπερνάμε τις δυσκολίες. Σίγουρα η σημερινή μέρα είναι δύσκολη μέρα, αλλά συνεχίζουμε, αγωνιζόμαστε για ένα καλύτερο αύριο. Μεγαλώσαμε μαζί και ήσουν πρότυπο. Και με επιτρέπεις να μιλάω έτσι. Έτσι, και συνεχίζεις να είσαι πρότυπο. Τι το διαφορετικό βλέπεις από εκείνη την εποχή που εσύ ξεκινούσες, έκανες και πρωταθλητισμό παγκόσμια και έγινες και Ολυμπιονίκης, με το τι γίνεται σήμερα, πώς είναι σήμερα ο αθλητισμός, όχι μόνο στο άθλημά σου, στην Άρση Βαρό, γενικότερα. Γενικά, περάσαμε την δεκαετία της κρίσης με πολλές περικοπές στον αθλητισμό, στις ομοσπονδίες, στα σωματεία. Κλείσαμε αθλητικά σχολεία, μετά περάσαμε και τα 2 χρόνια COVID και ό,τι σπέρνεις θερίζεις. Αυτά βλέπουμε τώρα με τη βία στα γήπεδα, στα βία στα σχολεία, εκτός σχολείων. Θεωρώ ότι ήταν λάθος στο να κόψουμε λεφτά από τον αθλητισμό. Έπρεπε να δώσουμε περισσότερα λεφτά στον αθλητισμό, περισσότερα λεφτά στο σωματιακό αθλητισμό που βλέπουμε. Στον ερασιτεχνικό, ίσως. Στον ερασιτεχνικό, γιατί θεωρώ ότι δεν θα γίνουμε και όλοι Ολυμπιονίκες, αλλά αυτό που μας ενδιαφέρει και θέλουμε είναι τα νέα παιδιά να είναι μέσα στα γήπεδα και να γυμνάζονται και όχι έξω από αυτά και να τα σπάνε. Και αποκτάνε και μια νοοτροπία, έτσι. Μια άλλη συμπεριφορά, έναν άλλο σεβασμό. Μένουν μακριά από έξεις, εξαρτήσεις. Σεβασμό προς τον εαυτό τους και τον διπλανό τους. Σεβασμό σε αυτό που βλέπουν, σε αυτό που κάνουν, στη ζωή τους γενικά. Πιστεύεις ότι ο πολύς επαγγελματισμός μπορεί να χάλασε λίγο τα πράγματα? Διότι τι λέμε, ο ερασιτέχνης είναι αυτός που είναι ο εραστής αυτού που κάνει, έτσι. Ναι, ο επαγγελματισμός τώρα χάλασε λίγο. Θεωρώ ότι και η μείωση της γυμναστικής στα σχολεία, ενώ τελευταία είμαι στην Αμερική τεχνικός διευθυντής και ο εθνικός προπονητής στην Ομοσπονδία την Αμερικάνικη, ξεκινάνε με 2 ώρες γυμναστικής όλα τα σχολεία καθημερινά. Λοιπόν, ξεκινάνε με γυμναστική, δεν ξεκινάνε με μαθήματα. Έχουμε μειώσει πολύ τις ώρες γυμναστικής. Θέλουμε οι γυμναστές μας να είναι στα σχολεία και να γυμνάζουν, όχι να βάζουν, να βαθμολογούν μόνο. Θέλουμε τα παιδιά να γυμνάζονται και να αθλούνται. Ναι. Έτσι όπως εξελίσσεται ο αθλητισμός στη χώρα μας, έτσι, και στο στίβο, αλλά γενικότερα, ιδιαίτερα στο ποδόσφαιρο που είχαμε και αυτά τα τραγικά συμβάντα και αναγκάστηκε η κυβέρνηση να κλείσει και τα γήπεδα χωρίς φυλάδους να γίνονται οι αγώνες. Τι πρέπει να γίνει, δηλαδή αν είχατε τον Κυριάκο Μητσοτάκη απέναντί σας, τι θα του λέγατε, τι πρέπει να αλλάξει στη χώρα? Είναι ξεκάθαρο ότι ό,τι έκανε η Αγγλία θα έπρεπε να το είχαμε κάνει πολύ πιο πριν. Απλά νομίζω ότι ήρθε η ώρα. Πρέπει να σπάσουμε αυγά για να κάνουμε μελέτα. Και θεωρώ ότι αν δεν κλείσουν οι σύνδεσμοι και η κάθε ομάδα και κάθε εταιρεία, γιατί ποια είναι εταιρεία, είναι επαγγελματικός αθλητισμός, πρέπει να αναλάβει και τις ευθύνες της σαν εταιρεία. Πρέπει να αναλάβει τις ευθύνες της φύλαξης εντός και εκτός γηπέδων. Δεν γίνεται να πηγαίνει η αστυνομία σε κάθε μεγάλο μάτς για να συντηρεί και να προστατεύει τους πολίτες. Θεωρώ ότι παλιά πηγαίνανε στα γήπεδα και οι οικογένειες, ακούω από τους παλιούς, γιατί δεν το είδαμε ποτέ, μόνο στην Αμερική το βλέπουμε. Στο μπάσκετ το βλέπουμε όμως, αν παρακολουθείτε το μπάσκετ, πηγαίνουν οι οικογένειες. Όχι σε όλους τους αγώνες, όχι σε όλους τους αγώνες, είναι ένα καλό βήμα στο μπάσκετ και στο βόλεϊ, αλλά δεν σταματάνε ποτέ αυτές οι μικρές ομάδες που είναι το πρόβλημα και από τη στιγμή που το βλέπουμε το πρόβλημα χρόνια και δεν παίρνουμε θέσεις, αυτό είναι
κακό και λυπηρό για τον αθλητισμό γενικά. Γιατί... Άρα ουσιαστικά θα λέγατε στον Πρωθυπουργό αυτό που έκανε η Αγγλία πολύ νωρίτερα, έπρεπε ίσως νωρίτερα να το είχαμε κάνει και εμείς. Ακριβώς. Και βέβαια να αναλάβουν τις ευθύνες τα σωματεία και οι σύλλογοι και τις περιφρούρησεις των γηπέδων. Πλέον η τεχνολογία έχει προχωρήσει και δεν μπορεί ξεκάθαρο. η αστυνομία στα γήπεδα. Είναι ξεκάθαρο και είναι ξεκάθαρο και ακόμα και η τιμωρία της κάθε ομάδας να μην πηγαίνει στην Ευρώπη για 2, 3, 4 χρόνια μέχρι να μας αποδείξει ότι όντως θέλει να και ελέγχει αυτό που κάνει. Αυτά με τη βία. Θα έχουμε άλλους πυροδήμα. Θα βγάλουμε άλλους σαν και σένα. Είσαι αισιόδοξος για το άθλημα της Άρσης Βαρών και για τα άλλα αθλήματα. Θα έχουμε Ολυμπιονίκες και στο μέλλον. Είμαι πολύ αισιόδοξος. Έχουμε παιδιά στην ομάδα της Άρσης Βαρών και έχουμε πολύ καλή ομάδα παιδών που θα αγωνιστεί και φέτος στο Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα Θεσσαλονίκη το Ιούνιο. Έχουμε και πολύ καλή ομάδα εφήβων που παίρνει μετάλλια σε ευρωπαϊκά, κάνει και ρεκόρ ευρωπαϊκά. Έχουμε νέα παιδιά με πολύ μέλλον μπροστά. Απλά πρέπει όλοι αυτοί οι αθλητές να έχουν στήριξη, όχι φέτος ναι, του χρόνου όχι, του παραχρόνου ναι. Θέλει συνεχόμενη, προγραμματισμό, σχεδιασμό και ελπίζουμε σε αυτό σαν Ομοσπονδία. Από το 19 και μετά έχουν ξεκινήσει η στήριξη του αθλήματος και ελπίζω στο μέλλον να έχουμε καλύτερες επιδόσεις και καλύτερους αθλητές, αλλά εγώ πάντα βάζω καλούς ανθρώπους. Γιατί στην Αμερική και όχι να παραμείνει στην Ελλάδα και αν θα επιστρέψει στην Ελλάδα. Και θα κάνω και γέφυρα για να πάμε και στα πολιτικά που έχουμε μπροστά μας στις ευρωεκλογές. Να θυμίσω ότι υπήρξες βουλευτής, έτσι, δύο τετραετίες, αν θυμάμαι καλώς, έτσι. Μία διετία ήμουν, δυόμιση χρόνια ήμουν βουλευτής, αλλά πήγα στην Αμερική, την πρόταση την είχα από το 2012, δεν την αποδέχτηκα τότε την αμερικάνικη πρόταση. Έκατσα εδώ και έβαλα πλάτη στη χώρα μου. Αυτό θεώρησα σωστό. Για κάποιους ήταν λάθος, για κάποιους ήταν σωστό. Εγώ αυτό θεώρησα σωστό και θεωρώ ότι έκανα το σωστό. Δεν είχα να κερδίσω τίποτα με την τότε, εκείνη την εποχή, έτσι όπως ήταν τα πράγματα. Μπήκα και έβαλα το όνομά μου στη φωτιά. Για να δείξω στον ελληνικό λαό ότι τίποτα δεν έρχεται χωρίς θυσίες, χωρίς προσπάθεια, χωρίς αγώνα. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε, είμαι τεχνικός διευθυντής στην Αμερική από το 2017. Χαίρομαι να δουλεύω εκεί με την άποψη ότι ό,τι λες γίνεται και υπάρχει... Εμείς τώρα δεν χαιρόμαστε τόσο. Θα σε θέλαμε εδώ τώρα. Εντάξει, θεωρώ ότι και η Ελλάδα σύντομα θα επιστρέψω και η Ελλάδα σύντομα έχουμε προπονητές και ανθρώπους οι οποίοι αγαπάνε το άθλημα και μπορούν να προσφέρουν και προσφέρουν ήδη στο άθλημα αυτό. Ελπίζω σε καλύτερες συνθήκες και οικονομικά και εργασιακά. Έχουμε ευρωεκλογές μπροστά μας. Έχω την πληροφόρηση, θα μου το επιβεβαιώσει, ότι θα είσαι υποψήφιος ευρωβουλευτής. Δεν μπορώ να επιβεβαιώσω κάτι χωρίς να ανακοινωθεί. Απλά μόνο θα ρωτήσω αν έχει κλειδώσει. Και σταματάω εδώ. Απλά θα ρωτήσω αν έχει κλειδώσει η υποψηφιότητα. Αυτό είναι στο χέρι του Πρωθυπουργού. Εγώ έχω εκφράσει την επιθυμία μου. Και μιλήσατε με τον Πρωθυπουργό. Έχω μιλήσει με τον Πρωθυπουργό, όχι μία φορά, πολλές φορές. Και θεωρώ ότι... Η πρόταση έγινε από εκεί προς εσένα. Θεωρώ... Δεν χρειάστηκε να ήταν και από εκεί. Εμένα με ενδιαφέρει πολύ η πολιτική. Πάντα... Όχι. Έγινε η πρόταση από τον Πρωθυπουργό για να είσαι υποψήφιος βουλευτής. Πώς έγινε, ή σε μια συζήτηση το γόνατο. Σε μια συζήτηση έτσι απλή, χαλαρή, όπως. Το κλειδώσατε δηλαδή. Δεν έχει κλειδώσει κάτι. Αυτό θα δείξει όταν θα ανακοινωθεί, αν θα ανακοινωθεί. Ναι. Ωραία. Για να βάλω στην κουβέντα τον Κώστα Μαυρίδη, ο οποίος θέλει σίγουρα να ρωτήσει τώρα. Και για τη βία και για τα πολιτικά. Έλα, Κώστα. Για τα πολιτικά ήθελα, αλλά νομίζω ότι απαντήθηκε. Δεν θέλω να πιέσω περισσότερο. Θέλω όμως να βάλω ένα ερώτημα που απασχολεί και γονείς, αλλά και εκολεπτόμενους αθλητές. Αθλητές που τώρα ξεκινάνε. Και θέλω να ρωτήσω έναν καταξιωμένο αθλητή, Ολυμπιονίκη, στο ανώτατο σκαλί του βάθρου έχει ανέβει. Πήρω, μπορεί να συμβαδίσει ο πρωταθλητισμός με τα συμπληρώματα διατροφής και δεχομένως με την παρέμβαση, την τεχνητή παρέμβαση στον αθλητή. Γιατί θυμόμαστε όλοι ότι η Άρση Βαρών είχε ένα κλονισμό λόγω αυτών, λόγω των ντόπινγκ. Και όντως. Όχι μόνο η Άρση Βαρών, έτσι, ναι, και στο πολλά στίβο. Αθλήματα, αλλά λέω για το δικό του. Σε πολλά αθλήματα και η Άρση Βαρών ακούστηκε γιατί υπήρχε ένα μαζικό ντόπινγκ το 2008 και ήταν λυπηρό, αλλά άμα τα βάλουμε με αθλητές από αθλήματα ανά χρονιές και ανά δεκαετίες, θα δούμε ότι υπάρχει πρόβλημα, έχουμε πρόβλημα
στην Παγκόσμια Ομοσπονδία, το πληρώσαμε, μας κόψανε τρεις και τρεις κατηγορίες, δηλαδή είχαμε 256 αθλητές σε Ολυμπιάδες, τώρα έχουμε 120 και είναι πιο δύσκολη, είναι 5 και 5 κατηγορίες και είναι πιο δύσκολη η πρόκληση των αθλητών στην Ολυμπιάδα. Κάναμε πολλά βήματα μπροστά και γίνονται βήματα και στην ενημέρωση των αθλητών και των προπονητών. Είναι υποχρεωτική η εκπαίδευση του κάθε αθλητή που πηγαίνει σε ευρωπαϊκά παγκόσμια πρωταθλήματα. Αλλά είναι όμως, η κάθε ομοσπονδία έχει την ευθύνη με τη γεωνομική της επιτροπή να μπορεί να στηρίξει έναν αθλητή με την άποψη πια ότι προαλισμός χωρίς συμπληρώματα διατροφής δεν γίνεται. Γιατί φανταστείτε ότι ένας Σπύρος Δήμας που κάνει 40 τόνους την ημέρα προπόνηση με 45, και αυτά συζητούσαμε σήμερα και σε ένα σχολείο και ήταν και αθλητικό, τα παιδιά με ρωτήσανε και ήταν πολύ ωραία η ερώτηση που κάνανε, να τρώει ένα μουσκάρι την ημέρα. Ή θα γυμναστεί ή θα τρώει ένα μουσκάρι την ημέρα. Γι' αυτό υπάρχουν οι έτοιμες πρωτεΐνες, οι οποίες σε βοηθάνε σαν αθλητή για να αντέξεις να κάνεις αυτή την προπόνηση για να μην καείς σαν αθλητής. Συμπληρώματα διατροφής, βιταμίνες. Το πρόβλημα είναι εδώ, ότι υπάρχουν 5.000 συμπληρώματα διατροφής και μπορείς να μπεις και online να παραγγείλεις, αλλά πολλές φορές την πατάμε γιατί μέσα σε αυτά υπάρχουν και απαγορευμένες ουσίες. Θέλει οπωσδήποτε μέσω του γιατρού ο κάθε ένας που το κάνει αυτό, και αυτό λέει και το ΟΑΚΑΝ, το έλεγχος αντιντόπινγκ, ότι ο αθλητής που θα πάρει οτιδήποτε θα πρέπει να κινηθεί μέσω της υγειονομικής επιτροπής και μέσω των γιατρών, ναι, της Ομοσπονδίας. Αυτό για τους αθλητές που θα ελεγχθούν και για τον ντόπινγκ. Εγώ θέλω να μιλήσω λίγο και για τα παιδιά, τα υπόλοιπα, τα νέα παιδιά που κάνουν γυμναστική. Πάνε στα γυμναστήρια, παίρνουν συμπληρώματα να φουσκώσουν, να κάνουν έτσι όπως τα λένε τώρα. Δυστυχώς. Εκεί θέλω να δώσεις τα φώτα σου και τις συμβουλές σου. Είναι πολύ κρίσιμο το ερώτημα αυτό. Νομίζω αφορά πάρα πολλά παιδιά και πολλές οικογένειες. Γιατί έχουμε και τον εθισμό της εικόνας, βέβαια, του πρωταθλήματος και κανείς λέει, έλα δεν βαριέσαι, θα γίνω πιο καλός. Όχι, μιλήσαμε σήμερα γι' αυτό και στο σχολείο που είχα πάει και ακριβώς αυτό λέγαμε, ότι για έναν αθλητή που κάνει αθλητισμό και το κάνει για την υγεία του, δεν χρειάζεται να μπει καν σε αυτή τη διαδικασία. Με μία ώρα προπόνηση την ημέρα είναι υπέρ αρκετό το φαγητό που τρως, άντε να δώσεις λίγο παραπάνω, μια μπριζόλα, κάτι της παραπάνω στο κομμάτι να είναι μεγαλύτερη μερίδα. Είναι αρκετό αυτό που τρώει ένα παιδί που κάνει μια ώρα γυμναστική την ημέρα και πάει στο γυμναστήριο. Τα γυμναστήρια φυσικά θέλουν να πουλάνε, σου προσφέρουν διάφορες ουσίες και διάφορα συμπληρώματα, τα οποία ούτε ελεγχόμενα είναι, ούτε ξέρουμε από πού προέρχονται, ούτε ξέρει κανείς την προέλευσή τους. Αυτό είναι ένα πρόβλημα όχι μόνο στην Ελλάδα, είναι γενικά στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και θα πρέπει να μπουν κάποια κουτάκια και κάποιες κόκκινες γραμμές πάνω στο τι σερβίρεται και ειδικά στο online που δεν ξέρουμε καν τι συμβαίνει. Γιατί θέλουμε να επιστρέψουμε στην πολιτική? Είπα ότι δεν έχω κάτι. Γιατί θέλω να επιστρέψω. Όχι για να βολευτώ, βασικά. Εντάξει, τέτοιο θέμα δεν έχεις τώρα, εντάξει. Όχι για να βολευτώ. Θα μπορούσα να μείνω στην Αμερική και να δουλεύω εκεί. Θα μπορούσα να πάω οπουδήποτε και να προσφέρω και να αγωνίζομαι. Έχω μάθει άλλωστε. Αλλά πιστεύω ότι μέσω της πολιτικής μπορούμε να αλλάξουμε πράγματα. Όπως μιλάμε τώρα για τα συμπληρώματα διατροφής, τα οποία δεν υπάρχει έλεγχος, και αυτό συμβαίνει και στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Είναι ένα κομμάτι το οποίο μπορώ να το αλλάξω. Έτσι πιστεύω, ότι μπορώ να κάνω πράγματα. Βλέπεις ότι τα πιο σημαντικά κέντρα αποφάσεων είναι στις Βρυξέλλες από ό,τι είναι στην Αθήνα. Ακριβώς. Και χαίρομαι πολύ που ακούω, ας πούμε, ότι η Σουηδία, γιατί εκεί είναι στο Δήμο, σε ένα κράτος όπως η Σουηδία. Δεν είμαστε Σουηδία, είμαστε Ελλάδα, αλλά θα ήθελα να είναι η εφορία των νοσοκομείων να ανήκει στο Δήμο, στην περιφέρεια. Στην αυτοδιοίκηση. Στην αυτοδιοίκηση, την τοπική αυτοδιοίκηση. Και έρχεται ο Δήμος και σου λέει, κύριε Δήμα, το σωματείο σας έχει πόσους αθλητές, 1.000 αθλητές. Πόσοι αγωνίζονται σε υψηλό επίπεδο, γιατί υπάρχουν και αθλητισμός και ο πρωταθλητισμός. Αγωνίζονται από τους 1.000 αθλητές 500 άτομα και είναι αυτές οι επιδόσεις τους. Ωραία, ο Δήμος για αυτούς τους 1.000 αθλητές θα δώσει 1.000 για το κάθε άτομο. Και λες, γιατί το κάνει αυτό ο Δήμος της κάθε πόλη της Σουηδίας? Γιατί η Σουηδία είναι συγκροτημένη ως περιφερειακό κράτος, ενώ η Ελλάδα είναι αθηνοκεντρικό κράτος. Ναι, και επειδή ήσασταν στο κοινοβούλιο,
Πού να αφήσει το κοινοβούλιο και να δώσει αρμοδιότητα. Αλλά το κάνει γιατί, γιατί θα γλιτώσει σε φάρμακα. Έτσι είναι, έτσι. Στο μέλλον θα έχει πιο υγιείς πολίτες. Αυτό έτσι πρέπει να το βλέπουμε. Να το βλέπουμε να είμαστε πολίτες και όχι ιδιώτες. Πρέπει η Ελλάδα να αλλάξει νοοτροπία. Πρέπει να αλλάξουμε όλοι μας την νοοτροπία, να γίνουμε πολίτες και να σκεφτόμαστε το κοινωνικό σύνολο, όχι τον εαυτούλη μας. Και νομίζω ότι πρέπει να γίνουμε Ευρωπαίοι πολίτες. Χωρίς ακρότητες, έτσι, χωρίς ιδιοληψίες και ιδιαίτερα χωρίς ακραίες φωνές, γιατί βλέπετε τι γίνεται και με την άκρο δεξιά, έτσι. Τι γίνεται και το ρατσισμό και την ξενοφοβία. Πολλά έχουμε. Είναι πολλά, πολλά λοιπόν. Πολλά. Άρα τέτοια. Αυτά θα τα αφήσουμε για την επόμενη κουβέντα μας, όταν θα είναι και προεκλογική περίοδο. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστώ θερμά. Χαρήκαμε πάρα πολύ που σε είχαμε κοντά μας, που μας έδωσε τα φώτα σου, την ενέργειά σου. Να είστε καλά. Κώστα, δεν ξέρω αν θες να πεις κάτι τελευταίο. Όχι, νομίζω ότι πράγματι στις Βρυξέλλες παίρνονται αποφάσεις που επηρεάζουν τα κράτη-μέλη. Και εκεί παίρνει και χαράζεται και το μέλλον της κοινής οικογένειας αλλά και των κρατών μελών. Ωραία. Ευχαριστώ θερμά και πάλι. Να είστε καλά. Πάω σε διαφημίσεις, κυρίες και κύριοι, και σε λίγο θα είμαστε και πάλι μαζί. Επιστρέψαμε από το διαφημιστικό διάλειμμα. Μπαίνουμε στο τρίτο και τελευταίο μέρος της σημερινής μας συνάντησης. Θα πάμε τώρα στο χώρο της υγείας. Προχωρούν τα απογευματινά ιατρία. Την ίδια ώρα όμως έχουμε υποστελεχωμένα τα νοσοκομεία μας και δεν ξέρουμε πώς θα προχωρήσει αυτό. Έχουμε και τις αντιδράσεις των γιατρών αλλά και άλλων κοινωνικών ομάδων για αυτή την εξέλιξη. Πάω στο Βαγγέλη τον Χριστόδουλο να μας δώσει το ρεπορτάζ. Βαγγέλη. Η κυβέρνηση διαστόματος Υπουργού του κ. Γεωργιάδη έχει θέσει ένα σαφές χρονοδιάγραμμα και ένα γενικότερο πλαίσιο λειτουργίας των απογευματινών χειρουργείων. Ο επόμενος μήνας είναι ο μήνας έναρξης λειτουργίας τους και εφαρμογής αυτού του ψηφισμένου νόμου. Υπάρχουν όμως πολλαπλές φωνές από ανθρώπους της υγείας για το κατά πόσο πρώτον θα βοηθήσει το μέτρο αυτό και δεύτερον θα μπορέσει να λειτουργήσει αποτελεσματικά. Χαρακτηριστικές ακόμα και αναφορές εκπροσώπων της ΕΙΝΑΠ, της Ομοσπονδίας των Ιατρών Νοσοκομιακών Αθήνας Πειραιά, ότι δεν μπορούν να λειτουργήσουν αυτές οι δομές λόγω έλλειψης προσωπικού και προβληματικών εγκαταστάσεων, έλλειψης εξοπλισμού, την ίδια στιγμή που και οι ίδιοι οι ασφαλισμένοι ζητούν δωρεάν υγεία και όχι να βάλουν για δεύτερη φορά το χέρι στην τσέπη και να πληρώσουν για να χειρουργηθούν. Όλα αυτά συζητούνται εν μέσω ενός νέου κύματος απώλειας ιατρών και άλλων ειδικοτήτων από τα νοσοκομεία. Είναι πολλοί οι ιατροί που εγκαταλείπουν τις θέσεις τους λόγω των συνθήκων που αντιμετωπίζουν, κυρίως στην επαρχία όπως είναι και η Δυτική Μακεδονία ή η περιοχή μας. Νομίζω ότι είναι χαρακτηριστική και μία αναφορά του επόμενου καλεσμένου μας, του κυρίου Κάντα, ο οποίος σε τηλεοπτική εκπομπή, σε εμφάνισή του, πήρε τηλέφωνο στο στούντιο και προσπάθησε να κλείσει ένα ραντεβού για να εξυπηρετηθεί σε δομές υγείας της περιοχής του. Το ραντεβού κλείστηκε 2 μήνες αργότερα. Γιατί παροχή υπηρεσιών μιλούμε και γιατί απογευματινά χειρουργία, όταν ακόμα και η ίδια η πρόσβαση αυτή καθεαυτή είναι, τίθεται ένα αμφιβόλο. 2 μήνες καλά είναι, γιατί έχω πληροφόρηση ακόμη σε ένα ραντεβού στην περιοχή της Δυτικής Μακεδονίας κλείστηκε και μετά από 4 μήνες. Έτσι. Σε περιπτώσεις όπως το νοσοκομείο Κοζάνης, όντως ισχύουν αυτά τα χρονοδιαγράμματα για ειδικότητες όπως οι οφθαλμίατροι. Τα ραντεβού κλείνονται για αρκετούς μήνες αργότερα. Μεγάλες σουρές, μεγάλη ταλαιπωρία, αδυναμία πρόσβαση στο σύστημα υγείας. Η απάντηση του Υπουργείου είναι απογευματινά χειρουργία. Για τα απογευματινά ιατρία που έχουμε ασχοληθεί κατά εξακολούθηση από αυτήν εδώ την εκπομπή, έχουν τοποθετηθεί γιατροί, πολλές κοινωνικές ομάδες, εκπρόσωποι τους. Τώρα θα δούμε τι λένε οι συνταξιούχοι μας και ο κύριος Κάντας, που ήδη τον προλόγησε ο Βαγγέλης, ο οποίος είναι ο πρόεδρος των συνταξιούχων επικουρικής ασφάλισης. Καλησπέρα κύριε πρόεδρε, ευχαριστώ θερμά που είστε μαζί μας. Εγώ ευχαριστώ γιατί ο φιλόξενος Καλάνησας, που πάντα πρόθυμο φιλοξενεί τις θέσεις και βγαίνει η φωνή και τα προβλήματα των συνταξιούχων. Οι προθέσεις του Υπουργού Υγείας του κ. Γεωργιάδη φανήκανε από τις 13 Φλεβάρι, όταν
χιλιάδες συνταξιούχοι βρεθήκαμε έξω από το Υπουργείο Υγείας σε συγκέντρωση διαμαρτυρίας και αρνήθηκε ο κύριος Γεωργιάδης να δεχθεί αντιπροσωπεία μας από 8 άτομα που αποτελούνταν από προέδρους ομοσπονδιών του Δημοσίου, του ΙΚΑ, των Υπηρετικών Ταμείων. Φάνηκε λοιπόν εκεί η αδυναμία του να αντιμετωπίσει αυτές τις τεράστιες παθογένειες που έχει εδώ και χρόνια το σύστημα υγείας. Και πώς να αντιμετωπίσει όταν, αγαπητοί κύριοι, αυτή τη στιγμή υπάρχουν 90.000 συνάνθρωποι μας, στην πλειονότητα συνταξιούχοι, που περιμένουν σε λίστες αναμονής μέχρι και 2 χρόνια στο μεγάλο ΚΑΤ της Κηφισιάς. Περιμένουν 1,5 χρόνο στο μεγάλο δημόσιο νοσοκομείο, το Τζάνιο στον Πειραιά, όταν οι μονάδες εντατικής θεραπείας πρόσφατα του Αγλαία Κυριακού, των Πέδων και του Παπαγεωργίου της Θεσσαλονίκης κλείσανε από έλλειψη προσωπικού. Όταν 1,000 παιδιά είναι σε λίστα αναμονής για να χειρουργηθούν στα τακτικά χειρουργεία του Αγλαία Κυριακού, των Πέδων. Τι μου λέει λοιπόν ο κύριος Γεωργιάδης, ότι ως εφάματος θα πατήσει ένα κουμπάκι και θα βρεθούν γιατροί να ανοίξει απογευματινά ιατρία όταν δεν υπάρχουν στα πρωινά ιατρία, όταν δεν μπορείς να τους βρεις πουθενά. Και πρόσφατο παράδειγμα, για να το αποδείξω το αληθές των πραγμάτων, χρειάστηκα οφθαλμία τον κύριο. Στον Πειραιά, εδώ που μένω. Και η απάντηση της υπαλλήλου μου λέει, κύριε, δεν υπάρχει διαθέσιμος στην περιοχή του Πειραιά. Και πού υπήρχε διαθέσιμος? Στην Ανατολική Αττική. 45 χιλιόμετρα μακριά από το σπίτι μου. Και πότε? Όχι σε 5 μέρες, σε 10, μετά από 2 μήνες, τέλος Απριλίου. Καταλαβαίνετε ποια είναι η πραγματικότητα που βιώνουν σήμερα όχι μόνο οι συνταξιούχοι, φτωχά ελληνικά νοικοκυριά. Γιατί οι πλούσιοι έχουν το πορτοφόλι τους και πάνε στα ιδιωτικά τους ιατρία. Και αυτό είναι και ένας διακαής πόθος να απαξιώσει η κυβέρνηση το δημόσιο σύστημα υγείας και να στέλνει τους συναδέλφους συνταξιούχους, τα φτωχά νοικοκυριά, στα ιδιωτικά μεγάλα νοσηλευτικά νοσοκομεία της χώρας μας. Αυτό είναι. Οι συνταξιούχοι λοιπόν, γιατί υπάρχει και ένας γενικός ξεσηκωμός κατά της κυβερνητικής πολιτικής, το βλέπετε, ξεκινήσαν οι φοιτητές, ξεκινήσαν οι αγρότες, σήμερα οι εργαζόμενοι, συμπαρασταθήκαμε και εμείς σήμερα στους Έλληνες ναυτεργάτες. Κανένα πλοίο δεν ξεκίνησε από το λιμάνι του Πειραιά, της Ραφίνας, του Λαβρίου, της Οικουμενίτσας, της Κέρκυρας, της Κρήτης. Κανένα. Όλοι λοιπόν γιατί? Για να μπορέσουν. Το μεγαλύτερο θέμα ήταν βέβαια τη συμπαράστασή μας για στα θύματα τα 57. Ναι. Τρομερού αυτού, τι να πω εγώ, να το πω, έγκλημα εγώ το λέω. Εγώ δεν το λέω. Ήταν πραγματικά έγκλημα και κλείνουμε το γόνιμα στη συμπαράστασή μας σε αυτούς τους ανθρώπους που χάσανε αυτά τα νέα παιδιά και ακόμα που η κυβέρνηση και η δικαιοσύνη, ξέρω εγώ, κλείνει τα μάτια, δεν μπορεί να βρει. Τώρα, κύριε Πρόεδρε, ένα που λέτε είναι ότι για τα απογευματινά χειρουργία, γιατί αυτό θέλουμε να αναδείξουμε και να πάρουμε την άποψή σας, είναι ότι δεν μπορεί να λειτουργήσει όταν δεν υπάρχουν γιατροί και δεν μπορούν να λειτουργήσουν τα νοσοκομεία και στην πρωινή τους λειτουργία. Τα κέντρα υγείας στην περιφέρεια, το λέω εγώ, αν με επιτρέπετε, το βλέπετε στην πράξη, τα κέντρα υγείας είναι υποστελεχωμένα, κρανίου τόπος. Έτσι, δεν υπάρχει γιατρός. Έτσι. Ακούστε λίγο κάτι. Λέτε λοιπόν, ένα είναι ότι δεν υπάρχουν γιατροί, πώς θα κάνει απογευματινά χειρουργία. Το δεύτερο είναι αν υπάρχουν χρήματα. Υπάρχουν χρήματα να πληρώσει ο Έλληνας πολίτης, ο Έλληνας ασφαλισμένος και ο μη ασφαλισμένος για να πάει να κάνει εγχείρηση με αυτές έστω τις μικρότερες τιμές που έδωσε τον τιμοκατάλογο. Υπάρχουν χρήματα. Λέω, οι συνταξιούχοι έχουν χρήματα, γιατί θυμίζω ότι υπάρχει έρευνα και της ΓΕΣΕ και της ΓΕΣΕΒΕ που λέει ότι το 40% των Ελλήνων πολιτών έχουν κάνει έκπτωση στα θέματα της υγείας. Δεν πάνε στο γιατρό, δεν παίρνουν τα φάρμακά τους, δεν κάνουν προγραμματισμένες εξετάσεις, πόσο μάλλον να κάνουν και χειρουργία και να πληρώσουν. Δεν μπορούν. Αυτή είναι η ομή πραγματικότητα που λέτε, όταν με τα πρόσφατα στοιχεία του Υπουργείου Εργασίας και της Εργάνη, 1.000.000 συνάδελφοι συνταξιούχοι αμείβονται με 650 ευρώ. Μηνιαία σύνταξη καθαρά. 650. Και λέει ο κύριος Γεωργιάδης, θα πάει να δώσει ο Κάντας και ο κάθε συνταξιούχος 300 ή 400 ευρώ. Γι' αυτό σας είπα ότι φάνηκε από το πρωί δεν μπορείς να αντιμετωπίσει την ομή πραγματικότητα, οι πόρτες του Υπουργείου Υγείας κλειστές και είναι εκτός πραγματικότητας. Διότι όταν η σύνταξη φτάνει του Έλληνα για τον πρώτο δεκαήμερο του μήνα,
να πληρώσει το φως του για να μην... Ναι. Πιστεύετε, ότι αυτό, πιστεύετε ότι αυτό μπορεί να χειροτερέψει την κατάσταση ιδιαίτερα στους συνταξιούχους μας? Δηλαδή το ότι θα υπάρχει το άλλο, θυπάτε το απόγευμα και πληρώστε κάτι και το πρωί να μην δώσουν τη βαρύτητα που πρέπει να τη δώσουν με τη στελέχωση και τη λειτουργία και των χειρουργείων ιδιαίτερα, και οι συνταξιούχοι, οι συνάδελφοί σας, και το πρωί να μην μπορούν να πάνε και τα απόγευματα γιατί δεν έχουν να πληρώσουν και άρα να μείνουν στη μοίρα που λέμε. Εδώ και 5 χρόνια τι ακούμε και τι διαμαρτυρόμαστε οι συνταξιούχοι και οι εργαζόμενοι? Ότι θα πρέπει να πάρουν και όπως και οι υγειονομικοί το προεδρείο τους. Τι φωνάζουν? Ότι θα πρέπει να γίνουν προσλήψεις γιατρών και νοσηλευτών. Θα πρέπει να γίνουν προσλήψεις στα τμήματα γλώσσας των συντάξεων. Έχετε δει εσείς καμιά πρόσληψη? Ακούτε 600, 700, 1000 θέσεις λέει και νες, πού? Και δεν έχει γίνει καμία. 5 χρόνια δεν έχει προσλάβει έναν άνθρωπο. Και όλο χειροτερεύει. Και χειροτερεύει, να σας πω αυτό το άσχημο που συμβαίνει τώρα, ότι έχουν αυξηθεί οι τιμές των φαρμάκων από το Γενάρη του 23 με το Γενάρη του 24 κατά 13%. Να σας πούμε αυτό το έγκλημα που κάνουν με τα γενώσιμα φάρμακα, που αυξηθήκανε κατά 80% και επιβαρύνουν το συνταξιούχο 30 εκατομμύρια το χρόνο και το δίνουν δώρο στις μεγάλες φαρμακοβιομηχανίες. Αυτά είναι τα προβλήματα. Και έρχεται τώρα και να μου πει ότι ποιος γιατρός θα πάει να παίρνει 8 ευρώ την ώρα, λέει. Ναι. Θα πάει γιατρός. Άρα μπορούμε να βάλουμε ως τίτλο «Όπου ο φτωχός και η μοίρα του». Ναι, αλλά δεν είναι έτσι όμως, να μην μας πιάνει η μυρολατρεία. Αυτό είναι εγκληματική η μυρολατρεία, να σηκώσουμε το κεφάλι ψηλά, να κατεβούμε στους δρόμους μαζί με τους εργαζόμενους, τους φοιτητές, να γίνεται και μια παραβίαση του Συντάγματος, του άρθρου 16. Αυτό να μην το ξεχνάμε για την ίδρυση των μη κρατικών πανεπιστημίων. Για αυτό που πάλεψα εγώ σαν νεολαίος, το 114, ψωμί, παιδεία, ελευθερία. Εσείς απανώ συνομικοί. Έπεσε μια χούντα για το θέμα της στράτευσης των Ελλήνων φοιτητών. Τα ξεχνάτε αυτά. Άρα λοιπόν η κυβέρνηση να κατέβει από το καλάμι και να σκύψει από το καλάμι του 41% και να σκύψει πάνω στα κύρια προβλήματα που περνάνε σήμερα η ελληνική κοινωνία. Η ακρίβεια, η εσχοκέρδεια. Επιτρέπετε να έχει πάει ο μπακαλιάρος 17 ευρώ. Ο μπακαλιάρος που μεγαλώσαμε παιδιά. Να έχει πάει η ντομάτα στα 2,5 ευρώ. Η πατάτα, τα πορτοκάλια, το κρέας, το λάδι, ναι, η φέτα. Είναι όλα μαζί. Και να μην υπάρχει αυτό το κράτος. Εκεί πρέπει να σκύψει η κυβέρνηση. Εκεί πρέπει να σκύψει η κυβέρνηση σε αυτά τα βασικά της προβλήματα, να μπορέσει να την ισχύσει λίγο. Γιατί όταν λέει του Κάντα ότι θα πρέπει να τη βγάλει Κάντα με 3% αύξηση μισό κουλούρι το μήνα, καταλαβαίνετε ότι ο τιμάρισμος και το κόστος ζωής έχει ανεβαίνει από μήνα σε μήνα κοντά στο 25%. Η βενζίνη εδώ στα βενζινιάδικα της Αττικής φτάνει τα 2 ευρώ. Φανταστείτε στη Βόρεια Ελλάδα πόσο θα έχει φτάσει. Και στα νησιά. Αυτό λέμε λοιπόν. Βαγγέλης Χριστόδουλος. Όχι μυρολατρεία, να μην σκύβουμε το κεφάλι, ψηλά το κεφάλι και όλους τους δρόμους του αγώνα. Γιατί μέσα από εκεί, ό,τι μπορέσουμε, θα πετύχουμε να καλυτερεύσουμε λίγο και να πούμε όχι στη μαύρη ζωή που μας ετοιμάζουν. Βαγγέλης Χριστόδουλος. Έλα, και να υπενθυμίσουμε ότι δημοσκοπικές έρευνες έχουν δείξει ότι πολλοί συμπολίτες μας μειώνουν τα έξοδα για υγεία για να πληρώσουν αυτά που αναφέρατε, κύριε Κάντα, για τις πρώτες ύλες, για τα προϊόντα πρώτης ανάγκης. Πάντως, για να μην έχετε παράπονο, σας επιτρέπει πλέον το κράτος να εργάζεστε χωρίς πρόστιμο. Κοίταξε να δεις αυτό, αγαπητέ μου. Να σε καλά που μου το θυμίζεις. Εμείς, σαν Συντονιστική Επιτροπή Αγώνα των Κρατικών Συντακτικών Σωματείων, είδαμε το τυράκι στη φάκα που, σαν Υπουργός Εργασίας, ο κύριος Άδωνης Γεωργιάδης, μας δέχτηκε τότε. Δεν μπορώ να πω, αλλά μας δέχτηκε γιατί αναγκαστήκαμε να τον κατεβάσουμε κάτω όταν είχαμε πλημμυρίσει το κέντρο της Αθήνας το Δεκέμβριο. Τέτοια συγκέντρωση δεν είχε ξαναγίνει πανελλαδική. Κατέβηκε κάτω, μας άνοιξαν τις πόρτες, μας δέχτηκε όλο το επιτελείο. Και τι του είπαμε? Ότι αυτό που κάνεις είναι φάκα στους συνταξιούχους. Αλλά με κρύβουν τα συστημικά καμινάδια. Δεν με βγάζουν. Και τι λέω λοιπόν, είναι δώρο άδωρο. Τι του λέει του συνταξιούχου λοιπόν? Δεν θα σου δώσω κάντα από το χιλιάρικο που παίρνει η σύνταξη, το 30% ήταν 300 ευρώ. Μάλιστα, και θα σου δώσω 700 και θα σου δώσω ολόκληρο το χιλιάρικο. Ναι, και πού είσαι, Κάντα? Δουλεύω σε μια μεγάλη ναυτιλιακή επιχείρηση. Και τι σου δίνει το αφεντικό σου? 2.000 το μήνα. Θα πληρώσεις 10%, 200 ευρώ. Α, 200 που θα πληρώσεις, 300 που θα ωφεληθείς, έχεις και ένα όφελος 100 ευρώ. Έλα που δεν είναι έτσι όμως, γιατί στο τέλος της χρονιάς θα πάει ο κακόμοιρος ο Κάντας ο λογιστή του να του κάνει τη δήλωση φορολογίας εισοδήματος. Να συμπληρώσει το Ε9. Θα συμπληρώσω ολόκληρη τη σύνταξή μου, όχι μείον 30%, ολόκληρο το μισθό μου.
θα χρηστούν αυτά τα δύο εισοδήματα και κλάφτε τον κάτα. Θα αλλάξετε και δεν θα φτάνει. Θα αλλάξετε και κλίμακα και θα φορολογηθείτε περισσότερο. Λοιπόν, αυτό είναι. Δηλαδή, να είστε καλά, να είστε καλά, έτσι, κύριε Πρόεδρε. Και να μα βγάζετε, να μπορούμε να ενημερώνουμε τους συναδέλφους συνταξιούχους και είστε φάρος μέσα στη σκοτεινιά που εκπέμπουν τα περισσότερα ΜΜΕ στη χώρα μας. Αλλά λέω κι εγώ, καθίστε ρε παιδιά, δεν λέω τίποτα. Εγώ σε οποιαδήποτε κυβέρνηση είναι που μου κόβει μισθούς, που μου ακριβένει, είμαι απέναντι. Και θα πρέπει η κυβέρνηση να σκέψει πάνω από αυτά τα βασικά προβλήματα, όχι των συνταξιούχων, αλλά και γενικότερα της ελληνικής κοινωνίας. Σας ευχαριστώ για άλλη μια φορά που μου δώσατε το βήμα και να ακουστεί η φωνή και να αγγεί και η οργή μας. Ευτυχώς εμείς δεν γίναμε ακόμη εσύ να τηλεφωνείτε και να το αποκρινόμαστε μετά από 4-5 μήνες. Να το αποκρινόμαστε άμεσα. Πώς το λέτε εσείς, πώς το λέτε εκεί, έγινε χαμός. Ανοιχτή, δηλαδή δεν το περιμέναν οι άνθρωποι. Σου λέει τι κάνει τούτο εδώ. Έχω πραγματικό σε πραγματικό χρόνο. Δεν υπάρχει διαθέσιμος οφθαλμίατος στην ευρύτερη περιοχή πιανού, παιδιά, του Πειραιά. Το είπατε. Πειραιά. Δεν είπαμε να είμαστε σε ένα χωριό απομακρυσμένο που δεν υπάρχει. Πού στον Πειραιά και μέσα 45 χιλιόμετρα. Στην Ανατολική Αττική και όχι να πάω αύριο μεθαύριο, μετά από 45 μέρες. Έτσι. Να είστε καλά, κύριε Πρόεδρε. Δύναμη και κουράγιο. Να είστε καλά, καλό μεσημέρι. Με υγεία. Να έχετε υγεία. Μένω με τον Βαγγέλη τον Χριστόδουλο. Είχαμε αναδείξει τι γίνεται στην Ερυθρά Θάλασσα, έτσι, εκεί με τους Χούτες. Είχαμε πει ότι η χώρα μας θα αποστείλει βοήθεια. Συμμετέχοντας στο πρόγραμμα ΣΠΙΔΕΣ, Ευρωπαϊκή Επιχείρηση. Άρα λοιπόν η φρεγάτα, από ό,τι φαίνεται, πηγαίνει και η Ύδρα. Είναι έτσι? Η φρεγάτα Ύδρα που πηγαίνει στην Ερυθρά Θάλασσα, επανδρομένη πλήρως σε 250 άτομα και εξοπλισμένη με μηχανήματα, με μηχανισμούς, με εργαλεία αντιμετώπισης των απειλών που είναι στην επικαιρότητα, τα drones. Το αναφέρουμε ως είδηση, γιατί δεν θα πάει στην περιοχή για να κάνει περιπολίες ένα ουδέτερο έδαφος. Πριν από λίγες ώρες, ένα 24ωρο πριν, το αντίστοιχο γερμανικό πλοίο φρεγάτα, ενεπλάκη πολεμικά, προχώρησε σε αναχέτηση drones, άρα έκανε ενεργώς πολεμική επιχείρηση. Στο ίδιο σημείο πηγαίνει το δικό μας πλοίο. Ευχόμαστε τα καλύτερα. Για να δούμε το ρεπορτάζ. Και κατανοούμε όλοι ότι η συμμετοχή στην επιχείρηση εμπεριέχει κινδύνους, σημαντικούς κινδύνους. Αλλά το πολεμικό ναυτικό της πατρίδας μας, με την υψηλή αίσθηση καθήκοντος και τον επαγγελματισμό που διακρίνει τα στελέχη του, ιστορικά δεν έχει κρυφτεί απέναντι στις προκλήσεις. Η Ελλάδα, ως ναυτιλιακή δύναμη, με ηγετικό ρόλο στην παγκόσμια ναυτιλία, αποδίδει τεράστια σημασία στην ανάγκη διασφάλισης της ελεύθερης ναυπηγίας, όπως επίσης και της ζωής των Ελλήνων ναυτικών. Εδώ, κυρίες και κύριοι, ολοκληρώσαμε. Ελπίζω και σήμερα να βάλαμε ένα σύν στην ενημέρωσή σας. Ευχές για ένα όμορφο απόγευμα.